Στέλιο. Νίκο. Καταρχάς καλώς όρισες Thank στο you. Guitar Spot Ευχαριστώ πάρα πολύ. και τα πρόβα Music Studios. Ευχαριστώ. Στέλιο, έχω πολλές ερωτήσεις να σου κάνω. Παρακαλώ. Καταρχάς θέλω να σε ρωτήσω, επειδή είσαι πολύ έτσι ενεργός YouTuber και είσαι πολλά χρόνια ενεργός YouTuber, είσαι στη φάση δηλαδή... 7 χρόνια νομίζω, 8. Δεν μπορώ να πω ότι ήταν πολύ στα σπάργανα το YouTube όταν το ξεκίνησες, Ναι. αλλά ακόμα δεν ήταν στο επίπεδο που είναι τώρα. Δηλαδή, Σωστά. ίσως τότε να είχε αρχίσει να γεννιέται ο όρος YouTuber και να είναι, Πολύ ξέρεις, σωστά. αυτό ένα επάγγελμα. Σωστά. Όπως τώρα είναι. Ως μουσικός και ως κιθαρίστας, όλοι μας περνάμε χρόνο, οι περισσότεροι περνάμε χρόνο στο σπίτι παίζοντας κτλ. Έχω πάρα πολλές απορίες σε σχέση με αυτό βασικά. Πάμε. Γι' αυτό και κατάλαβα θα σε περάσω από ανάκριση. Πάμε, ό,τι θέλεις. Πρώτον, θέλω να μου πεις, όταν φτάνεις σε σημείο να μην ανεβάζεις παίξιματα επειδή θέλεις, αλλά επειδή πρέπει. Δεν ξέρω καταρχάς αν φτάνεις σε αυτό το σημείο, όντας ένας YouTuber. Προσωπικά εγώ όχι τόσο. Όχι τόσο, Δηλαδή, αλλά όχι καθόλου. Όχι και καθόλου. Έχεις ένα obligation, ας πούμε, στους fans, στους θεατές, όπως θες πες το. Στους followers. Στους followers, να τους σερβίρεις ένα προϊόν. Όλοι μπαίνουμε στο YouTube, ας πούμε, για να περάσουμε καλά, να ξέρεις, είναι entertaining platform mainly και educational, αλλά μπαίνουμε για να περάσουμε καλά, είναι η τηλεόραση του σήμερα, οπότε κάπως χρωστάς σε αυτούς που σε ακολουθούν να τους δίνεις content, να τους δίνεις εκπομπές, υλικό, παίξιμο. Προσωπικά δεν έχω μπει ακόμα τόσο πολύ σε αυτό το τρυπάκι, δηλαδή τώρα που μιλάμε έχω να ανεβάσω βίντεο σχεδόν 3 με 4 εβδομάδες. Έχω πάρει ένα time off και ξεκουράζομαι. Αλλά η αλήθεια είναι ότι πάρα πολλοί άνθρωποι μπαίνουν σε αυτό το τρυπάκι, το οποίο είναι super overwhelming. Δηλαδή πρέπει να πιέσεις πάρα πολύ τον εαυτό σου, ειδικά αν είσαι active σε πολλά social media κιόλας, να παράγεις content συνέχεια, το οποίο είναι πάρα πολύ πιεστικό. Ειδικά αν έχεις ένα busy πρόγραμμα, προσωπικά εγώ με μαθήματα κτλ. Δεν είναι πολύ εύκολο. Ναι. Ναι. Οπότε εντάξει, προσπαθώ να μην μπαίνω τόσο σε αυτό το τρυπάκι. Όταν δεν νιώθω ότι θέλω να ανεβάσω κάτι, δεν ανεβάζω. Τελεία. Αυτό που είπες ότι το YouTube είναι η τηλεόραση του σήμερα ισχύει εδώ και πολλά χρόνια. Σωστά. Πλέον. Αρκετά μάλλον χρόνια. Είναι ενδιαφέρον πάντως το όλο θέμα, γιατί μπορεί να μην είσαι κάποιος μουσικός ο οποίος κάνει sessions ιδιαίτερα. Σωστά. Δηλαδή δεν παίζεις με κάποιον όπως συζητάμε με άλλους Εγχώρια φίλους. όχι. Εγχώρια, ναι, να έχεις κάποιο σταθερό gig με κάποιο όνομα, ξέρω, Ναι. κάτι τέτοιο, έτσι ώστε να βιοπορίζεσαι, αλλά έχεις, εκτός από τα μαθήματα, είσαι ένας YouTuber, YouTube star, YouTuber. Εντάξει, star δεν ξέρω, αλλά. Εντάξει, αυτά είναι σχετικά όλα. Ακριβώς. Ένας YouTuber. Επομένως, ουσιαστικά το σταθερό σου gig είναι αυτό. Ναι. Κοίταξε να δεις. Καταρχάς, εγώ το ξέρεις, εδώ και χρόνια τους εκτιμώ πολύ και μου αρέσει και πολύ σαν παίκτης. Ευχαριστώ. Απλώς υπάρχουν πράγματα, επειδή μπορεί να είμαστε κοντά ηλικιακά, αλλά εγώ για κάποιο λόγο νιώθω πάρα πολύ γέρος. Γιατί έχω παλαιωμένες απόψεις. Δηλαδή αυτό του σατανά εδώ με τα λάπτοπ πάνω τώρα στα Axe FX και ιστορίες τέτοιες, εγώ δεν τα μπορώ. Άμα δεν έχει λάμπα να μπει μέσα το Καρφί. τέτοιο. Το οποίο εννοείται ότι δεν είναι σωστό, απαραίτητα. Απλώς αυτό μου έχει κάτσει. Ναι. Σίγουρα το πιο όμορφο πράγμα που μπορώ να φανταστώ εγώ για την κιθάρα και τη μουσική και όλα αυτά είναι να τη μοιράζεις. Για μένα προσωπικά. Ελπίζω να μην νιώθεις ότι σε αποπαίρνω αυτό πρώτα. Απλώς έχω απορίες και θέλω να σε ρωτήσω γιατί εσύ το βιώνεις έτσι πιο διαφορετικά. Πιο διαφορετικά και πιο μέσα σε αυτό, ρε παιδί μου. Γιατί κατάλαβες. Είσαι αυτό που είπαμε πριν, η περίπτωση ανθρώπου που το σταθερό του gig ουσιαστικά είναι το YouTube. Για μένα λοιπόν, αν βάλω τον εαυτό μου στη θέση σου, που εντάξει και εγώ έχω περάσει τη φάση να ανεβάζω βίντεο στο Instagram, καμία σχέση με τον τρόπο που το κάνεις εσύ από θέμα παραγωγής και από θέμα, ξέρεις, studio και lighting και editing και στη σήμανση και όλα αυτά, καμία σχέση. Και αυτό που κάνουμε εδώ στο Guitar Spot είναι εντελώς διαφορετικό πράγμα, δεν μπορούμε να το συσχετίσουμε ούτε στο ελάχιστο θεωρώ. Αλλά όταν λοιπόν δεν έχεις ανθρώπους να μοιράσεις αυτό. Αλλά ναι, μεν έχεις τους followers και παίρνεις το feedback το θετικό το οποίο σε κρατάει να είσαι έτσι motivated, ρε παιδί μου. Αλλά ουσιαστικά ξέρεις ότι θα κάτσεις μπροστά σε μια κάμερα με ένα backing track το οποίο μάλλον έχεις φτιάξει εσύ ή δεν έχεις φτιάξει εσύ. Και παίρνει online. Ή σε διαγωνισμούς, εντάξει, αυτό είναι άλλο πράγμα. Ή σε jams που κάνετε, έτσι, YouTuber jams κτλ. Δεν μπορώ να. Σκέφτομαι δηλαδή, ρε παιδί μου, ότι εύκολα εγώ προσωπικά και ίσως και άλλοι που μας βλέπουν μπορεί να έχαναν αυτόν τον ενθουσιασμό του. Ωραία, τώρα να κάτσουμε να παίξουμε την κάμερα. Κατάλαβες. Εκεί πώς σου βρήκε, δεν σου λείπει. Εννοείς για το live, ας πούμε. Να παίξεις με άλλους. Κοίτα, ναι, αυτό έχει να κάνει, θεωρώ, ξέρεις, γυρνάμε πιο πίσω στο παρελθόν, έχει να κάνει λίγο από που έρχεσαι μουσικά.
Πάρα πολλούς κιθαρίστες μεγαλώντας, ας πούμε, και παίζοντας όλα αυτά τα χρόνια και έχω γνωρίσει πολλά παιδιά και έχοντας μιλήσει, οι περισσότεροι έχουν μια πολύ μουσική πορεία. Ή είχαν κάποιο μουσικό στην οικογένεια ή από πολύ μικροί παίζουν κιθάρα από 4, ο Παπαδόπουλος, ο Γιάννης, αν δεν κάνω λάθος, παίζει από πολύ μικρός. Άνθρωποι οι οποίοι παίζουν πάρα πολλά χρόνια, κάπως είναι embedded μέσα τους και έχουν τζαμάρει και πολύ σε μπάντες, με άλλο κόσμο. Και οι περισσότεροι έτσι ξεκινήσαμε. Ναι, ακριβώς. Εγώ ξεκίνησα πολύ ανορθόδοξα. Δηλαδή θεωρώ ότι όλα ξεκινάνε από εκεί, από το που έρχομαι εγώ κιθαριστικά. Δεν άκουγα μέχρι και την τρίτη ηλικίου τίποτα. 0. Όταν λες τίποτα, εννοείς τίποτα κιθαριστικό? Τίποτα κιθαριστικό. Άκουγα ό,τι να είναι. Δηλαδή, ό,τι έβαζε το MTV τότε, αν το θυμάσαι, από pop, πάρα πολύ pop, από trance, από electronic μουσική, καμία σχέση με rock, καμία σχέση με κιθάρα, δεν ήξερα ονόματα, δεν ήξερα ποιος είναι ο Ozzy, δεν ήξερα τι είναι η Iron Maiden, 0. Όταν έβαζε το MTV τότε που πιάναμε το βουλγάρικο, λες παλιά. Το παλιό που έβαζε και μεταλλιές μέσα με. Εγώ φίλε θυμάμαι τότε έτσι έμαθα τους Incubus και έπαθα τρίπλακα τότε. Τρελάθηκα που έμαθα τους Incubus. Πω, φίλε, κοίτα να δεις ό,τι συνηθίζεις. Ναι, μιλάμε για πολύ παλιές εποχές, οπότε εκεί πέρα εγώ σε αυτό το time zone, ας πούμε, της ζωής μου δεν άκουγα τίποτα κιθαριστικό για να έχω ένα ερέθισμα. 2001, 2002, και πιο πίσω, 99, έλεγα, τέτοια φάση. Ναι, από το γυμνάσιο, ξέρω εγώ, πέσα 98-99 μέχρι πότε τελείωσε, 2003. Όλο αυτό το αέρα, ας πούμε, ήμουνα τελείως ό,τι να είναι pop, χύμα. Καμία σχέση πάντως με αυτόν τον ήχο. Φτάνω το Λυκείου, βλέπω έναν μικρότερο σε ηλικία από μένα στο Λύκειο να παίζει στη σχολική γιορτή της 25ης Μαρτίου. Στα τελειώματα του Λυκείου ουσιαστικά. Και τον είδα αυτόν τον άνθρωπο να βγαίνει στη σκηνή και να παίζει παπάδες, απίστευτα πράγματα. 25 Μαρτίου. 25 Μαρτίου, μετά τη γιορτή, έκανε ένα μικρό gig με έναν φίλο του, πιάνο κιθάρα, ηλεκτρική. Το παιδί έπαιζε απίστευτα πράγματα. Απίστευτα, δηλαδή είχε εκεί μια Jackson Kelly μεταλλιάρικη, το παιδί μακρύ μαλλί. Οπότε πρώτη φορά με χτυπάει αυτό το πακέτο. Τη ηλεκτρική κιθάρα, το κόνσεπτ, η ροκιά. Και με διαπέρασε τελείως. Δηλαδή με ποδοπάτησε σαν ο Σωτήρας. Λέω τι είναι αυτό, τι χάνω τόσο καιρό, τι είναι αυτό. Ξέρεις, άκουσα τα Power Chords, λέω εδώ είμαστε. Ναι. Οπότε ήταν πολύ απότομο το transition, εντελώς απότομο. Δηλαδή σε ένα μεσημέρι, μπαμ, βλέπω τον τύπο, λέω πρέπει να το κάνω αυτό το πράγμα. Κάπως πρέπει να μάθω πώς γίνεται. Φαίνεται πολύ εντυπωσιακό. Έπαιξα τους γονείς μου, πήρα μια κιθάρα, οπότε ξεκίνησα λίγο απότομα και τα ακούσματα ήταν επίσης απότομα. Δεν είχα αυτή την προϊστορία που πιθανότατα οι περισσότεροι κιθαρίστες έχουν, ότι ακούγαν το classic rock ίσως, μετά λίγο πιο metal, μετά πιο βαρύ. Ένα transition. Μπήκα μπαμ. Πρώτο CD μου δανείζει ένας φίλος Offspring, Αμερικάνα. Δηλαδή. Δεν δουλεύει πλέον το δικό μου. Πραγματικά. Αν το βάλεις δεν παίζει άλλο. Είναι... Αυτό ήταν το πρώτο. Δεύτερο CD που παίρνει ο αδερφός μου ήταν, αν θυμάμαι καλά, το Brave New World, Iron Maiden. Δηλαδή για να καταλάβεις τώρα τη σειρά με την οποία μπαίνω μέσα στη φάση. Ακριβώς. The thin line between love and hate. Στο τέλος. Εντάξει τώρα, άστο. Όλη αυτή η εποχή. Μετά Metallica, Black Album και όλα τα συναφή. Και μετά Dream Theater. Δηλαδή το αμέσως επόμενο δισκάκι που μου δίνει αυτό το παιδί που σου είπα πριν. Train of Thought. Δεν μου έκανε, όχι, μου δάνεισε. Γιατί εκεί ήταν η εποχή τότε. Το Change of Seasons νομίζω μου έδωσε πρώτα και το Awake. Αυτά. Πολύ μετά ωραία. Ναι, πολύ ωραία. Μετά Metropolis. Ξεκίνησα κάπως απότομα. Και εκεί που δεν ήξερα Χριστό, ας πούμε, έφτασα να ακούω σε 2-3 εβδομάδες Petrucci, Hatfield και λέω τι κάνω τώρα με αυτά. Οπότε ξέρεις, έπεσε λίγο μελέτη, κλείστηκα πολύ στο δωμάτιο, μόνος μου. Τα πρώτα 2 χρόνια σαν φοιτητής, γιατί πέρασα μετά στα Χανιά φοιτητής, μηχανικός. Τα πρώτα περίπου 2 χρόνια πάρα πολλοί φίλοι μου δεν ξέραν καν ότι παίζω. Πολύ κοντινοί μου φίλοι ξέραν ότι παίζω. Ήμουνα στο δωμάτιο και παίζα για την πάρτι μου. Ήταν μια ψυχοθεραπεία, αν θες. Αυτό ίσως λίγο γαλούχησε αυτό το μοναχισμό λίγο στην κιθάρα που λες. Μετέπειτα, για να μην πω λίγο ρε παιδί μου, έπαιξα με μπάντες στα Χανιά. Γνώρισα κόσμο, γνώρισα τον Τυρόπουλο εννοείται. Πήρα και από εκεί το vibe που τον είδα να παίζει live και ο άνθρωπος. Εντελώς άλλο vibe από εκεί. Εντελώς άλλο vibe, αλλά είδα το vibe της σκηνής που μάλλον περιέγραψα νωρίτερα. Ένα παιδί που κουμπώνει κιθάρα και ξαφνικά μαζευόντουσαν like that 200 άτομα στο πάρκο εκεί στα Χανιά. Το ίδιο αυτό ο Μπάμπης. Όπου και αν το βάλεις να κουμπώσει κιθάρα θα μαζευτούν γύρω του. Πραγματικά. Με εντυπωσίασε αυτό, δηλαδή μου άρεσε αυτή η ιδέα του, ξέρεις, να βγω να παίξω ρε παιδί μου, ό,τι ξέρω, ό,τι μπορώ. Και έκανα κάποιες μπάντες, έκανα κάποια gigs κάτω και μετέπειτα όταν γύρισα Αθήνα, ξαναξεκίνησε αυτή η φάση του παίζω πολύ μόνος μου ρε παιδί μου, έκανα και κάποια gigs. Αν θυμάμαι καλά, με μία μπάντα τους Aftermaths, οι οποίοι προβάρουν και εδώ αν δεν κάνω λάθος στο πρόγραμμα. Κάτι μου λέει το όνομα, κάπου το έχω ακούσει. Ναι, με αυτούς έπαιζα κάποια, νομίζω 2 χρόνια, 1,5 χρόνο. Και ουσιαστικά μετά, μόλις έφυγα από την μπάντα αυτή, ξανακλείστηκα λίγο μέσα και η φάση YouTube ήρθε επειδή έκανα ένα δεύτερο ever βίντεο στο YouTube, κερδίζω ένα διαγωνισμό και παίρνω τη σφαλιάρα ότι OK, συνέχισε εδώ αυτό που κάνεις. Έτσι συνέχισα. Καταρχάς από όλα αυτά που μου έχεις πει, ναι, μου έχουν μείνει κάποια πολύ έτσι striking. Το πόσο δυνατό είναι το image της κιθάρας ναι, και
το όλο κόνσεπτ του ακούω και βλέπω έναν άνθρωπο με ένα τέτοιο όργανο στα χέρια Ισχύει του. απόλυτα. Το που άλλοι λένε, ξέρεις, είδα ένα κιθαρίστα, είδα κάποιο γνωστό σε ένα stage με κόσμο από κάτω να αποθεώνεται οτιδήποτε και είπα και εγώ θέλω να το κάνω αυτό. Εσύ είδες ένα πιτσιρικά Έτσι. στο σχολείο σου, ο οποίος No-namer. έπαιζε τότε το παιδί, καλά να είναι και μακάρι να παίζει ακόμα και να παίζει σούπερ. Έπαιζε, εντάξει, μπροστά σε παιδιά του σχολείου με έναν πιανίστα σε ένα πολύ low budget σκηνικό, φαντάζομαι. Και πάλι ήταν ικανή αυτή η εικόνα να ριζώσει τόσο πολύ μέσα σου και μετά από τόσα χρόνια να το θυμάσαι στο ξεκίνημά σου, έχοντας κάνει μια πορεία πίσω σου. Είδες πόσο powerful αυτό το πράγμα. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Ωραίο πράγμα. Πάρα πολύ. Και δεύτερον, πηγαίνοντας λοιπόν από την pop σκηνή και τα ερεθίσματα που μας έδινε εκείνη την περίοδο, όπως είπες, επειδή το ίντερνετ ήταν σε τελείως άλλη μορφή ακόμα, τέλη 90, αρχές 2000, από MTV και τα λοιπά, που έπαιζαν και κάποια έτσι πιο σκληρά ακούσματα, αλλά γενικότερα έπαιζε πάρα πολύ pop με την έννοια το ότι δεν έβλεπες ιδιαίτερα και τον κιθαρίστα. Κατάλαβες τι εννοώ. Ξαφνικά εσύ κάνεις αυτή τη μετάβαση και πηγαίνεις σε Petrucci, πηγαίνεις σε Metallica, πηγαίνεις σε Maiden, πηγαίνεις σε Offspring. Γενικότερα η κιθάρα πήρε μπροστινό ρόλο πάρα πολύ. Γενικότερα ως παίχτης μπορεί να έχεις μεγαλώσει έτσι με κάποια shred icons, ακούγοντας, δηλαδή εντάξει, Petrucci, ακούγοντας. Δεν μπορώ να πω το Hetfield τώρα και το Hammett shred icons, αλλά έχουν παίξει εξαιρετικά πράγματα και οι δύο, τους λατρεύω προσωπικά. Αλλά γενικότερα εσύ, αν και είσαι μέσα σε ένα κύκλο έτσι παπαδοπαιχτών τρελά, είσαι πάρα πολύ μελωδικός, είσαι έτσι πιο chill, πιο να φτιάξω το mood, πιο ατμόσφαιρα, πιο αγαπησιάρικο αγόρι, ρε παιδί μου, πώς το λένε. Πώς πιστεύεις ότι προέκυψε αυτή η στροφή σου εκεί? Λοιπόν, πολύ καλή ερώτηση. Κοίτα, είναι αυτό που πολλές φορές λέω σε φίλους μου σε συζητήσεις. Εάν 10 κιθαρίστες κάτσουμε και ακούσουμε τον Petrucci για παράδειγμα συγκεκριμένα, θεωρώ ότι και οι 10 είναι πολύ πιθανό να ακούσουμε κάτι διαφορετικό. Να παρατηρήσουμε μάλλον κάτι διαφορετικό. Από τον Petrucci, ας πούμε, όταν έβλεπα, για να καταλάβεις τώρα, το live στην Νέα Υόρκη, live scenes from New York, είχα πάρει αυτό το DVD, μου είχε κάνει τρομακτική εντύπωση το μελλοντικό solo στο Through Her Eyes. Με εκείνη την μαυρούλα που τραγουδούσαν, θυμάσαι. Ναι. Παρατηρούσα τώρα, χωρίς ακόμα να ξέρω κιθάρα, έπαιζα μερικούς μήνες, το πώς γινόταν αυτό το synergy της φωνής της τύπισσας με την κιθάρα του Petrucci, τις μελωδίες. Αυτό είναι κάτι το οποίο επίσης με ξαναδιαπέρασε, ρε παιδί μου, μέσα μου, σαν μουσική. Και λέω, τι ωραίο, ρε παιδί μου, πόσο μελωδικά παίζει, τι ωραίες φράσεις είναι αυτές. Τα dynamics, το guitar tone, το πώς αλλάζει το pick-up, ας πούμε, για να πετύχει αυτό τον ήχο, πότε το κάνει ως προς τη φωνή. Δηλαδή, έβλεπα και τα shred, έβλεπα και τα arpeggios, έβλεπα και τα riff, μου αρέσαν πάρα πολύ, αλλά μου έμεινε αυτό. Εντάξει, και εσύ στο memory είναι τώρα αριστούργημα. Αριστούργημα. Οπότε μου έμεινε πάρα πολύ αυτό. Επίσης, σε άλλα μελωδικά του, εν καιρό όταν άκουγα Petrucci, θυμάμαι, ας πούμε, ποια να σου πω τώρα. Αν θυμάμαι καλά, το Spirit Carries On, η σολάρα που έχει πατήσει εκεί μέσα. Άστο. Το Best of Times. Δηλαδή, πολύ μελωδικά σόλος, τα οποία για μένα ήταν πάντα τα νούμερο 1. Δηλαδή, όποτε σε ένα δίσκο που αγόραζα από theater υπήρχε αυτή η μπαλάντα μέσα, που ο Petrucci πάταγε τη σολάρα, εμένα με είχε εκεί, έτσι. Οπότε, με αφορμή αυτόν πρώτα, είναι ο πρώτος που άκουσα να κάνει αυτό το melodic approach, τελείως τυχαία, ανέβαζα κάποια βιντεάκια και κάποια στιγμή πεταγόντουσαν randoms, πέρα από Βάκη Σατριάνη που ήταν ήδη πολύ μεγάλα ονόματα και άκουγα ήδη, μου λέγαν κάποιοι, φίλε μου θυμίζεις, λέει, λίγο Νίλ Σον. Ποιος είναι ο Νίλ Σον? Σκέψου, δεν ήξερα τίποτα, σου λέω. Καμία παιδεία εγώ από πίσω. Λέω Νίλ Σον, τον μπουκλάρο, λέω τι λες, ο Νίλ Σον είναι ο κιθαρίστας των Journey, ξέρω. Και λέω κάτσε να τον ακούσω, γιατί μου λένε ότι μοιάζω, αλλά εγώ δεν τον έχω ακούσει ποτέ. Βάζω να ακούσω, τρομακτικά μελωδικός και λέω έρωτας και εκεί. Είχες πάρει τις επιρροές του μέσω του Petrucci. Exactly. Και το ίδιο με Timmons εννοείται. Anti-Timmons, δηλαδή όταν τον πρωτοάκουσα, λέω τι λες τώρα, τι ήχος είναι αυτό, τι παίξιμο, τι touch. Οπότε κόλλησα με αυτά τα 3-4-5 ονόματα, Lukather επίσης πολύ στα μελωδικά του και με τράβηξε πολύ αυτό το dynamic παίξιμο. Το πολύ touchy, ξέρεις, λίγο volume, να το κόβω από εδώ πέρα λίγο, να έχω έτσι πιο dynamic feel στην πένα. Και ακόμα με τραβάει άπειρα. Δηλαδή νιώθω ότι δεν έχω ακόμα φύγει από αυτή τη φάση για κάποιο λόγο. Δεν έχω όρεξη να παίξω κάτι πιο τεχνικό, πιο ρυφαδόρικο. Είμαι εκεί πολύ δοσμένος, ρε παιδί. Μ' αρέσει. Εν τω μεταξύ, από ένα σημείο και μετά, κοιτάξτε, το έχουμε δει και περισσότερο στην Αμερική και μέσω Instagram αλλά και διαζώσεις όταν πηγαίνουμε σε NAMM και τέτοια, που έχουμε βρεθεί και μαζί σε δύο. Έχει υπάρξει γενικότερα μια τάση και μια κλίση λίγο έτσι LA-driven φάση με φασιολογία, με τα καινούργια έτσι, τα σηκώματα τα οποία είναι λίγο σλιπαδόρικα στο πάνω κάτω τάστο και τέτοια. Έχει καλλιεργηθεί
τα τελευταία χρόνια. Δεν ξέρω αν πάει να φύγει τώρα. Νομίζω ότι δεν πάει να φύγει ακόμα. Αλλά ήταν και έτσι πρόσφορο το έδαφος για ίσως αγαπησιάρικα παίξήματα. Πολύ πιθανό. Πολύ πιθανό. Πάντως εσύ, αυτό το οποίο αυτό που μου έμεινε από σένα από την αρχή που σε είδα είναι ότι ακροβατούσες κάπου ανάμεσα σε αυτή τη neo-soul φάση που υπάρχει σε φρασεολογία και το σκληρό ήχο. Ήσουν κάπου λίγο ανάμεσα και είχες δημιουργήσει μια φωνή δική σου η οποία ήταν, ξέρεις, φαίνονταν οι επιρροές σου, ρε παιδί μου, έντονα από αυτό. Ισχύει. Εντάξει, τώρα που μου πες για τον Anti-Demons, κάθε φορά που μου αναφέρει κάποιος Anti-Demons μου έρχεται αυτή η πονεμένη ιστορία με εμάς που έχουμε κάνει 2 συνεντεύξεις με τον Anti-Demons. Τη μία τη χάσαμε. Γιατί υπήρξε πρόβλημα με ένα σκληρό, στον οποίο ήταν η συνέντευξη του Anti-Demons και η συνέντευξη του Γιάννη του Σπάθα. Και χάθηκαν και τα δύο αυτά τα οποία. Εντάξει, το Anti-Demons, έχουμε κάνει και μία. Ο άνθρωπος καλά είναι, θα τον ξαναβρούμε κάποια στιγμή. Σπάθας. Ναι. Άστα, δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει αυτό, κάποια στιγμή θα δούμε. Ναι. Μάλιστα. Ωραία. Επομένως, αυτή τη στιγμή είσαι σε μια φάση που έχεις τους μαθητές σου και ασχολείσαι και με το YouTube. Επίσης, ετοιμάζεις και κάτι. Ετοιμάζεις μια προσωπική δουλειά, ένα IP. Αυτό θες να πεις 2 λογάκια, αυτό ή δεν θες να πεις ακόμα? Δεν ξέρω. Θέλω να πω 2 λογάκια, γιατί το έχω αργήσει και πολύ. Μου το ζητάνε συνέχεια χρόνια τώρα. Δηλαδή, συνέχεια τα comments που παίρνω είναι πότε θα βγάλεις κάτι, μπες Spotify, γιατί δεν σε βρίσκω Spotify και τέτοια. Με μένα έχει συμβεί το εξής περίεργο. Οι περισσότεροι μουσικοί γράφουν μια καλή δουλειά, μια δουλειά που τους εκπροσωπεί και τους αρέσει και μετά ψάχνουν το κοινό. Ψάχνουν να το βγάλουν εκεί έξω. Εγώ έχω κάνει το ανάποδο. Έχω το κοινό και δεν έχω βγάλει το υλικό. Όντως, είναι αλήθεια αυτό. Δεν ξέρω πώς το κατάφερα αυτό το πράγμα. Ετοιμάζω κάτι. Ο λόγος που ποτέ δεν κάνω κάτι release είναι γιατί υπάρχουν 2 βασικά φρένα. Το ένα είναι ότι μ' αρέσει και με τραβάει πολύ, σαν μαύρη τρύπα λίγο το improvisation. Κάθομαι πολλή ώρα σπίτι και παίζω και ξέρεις, είναι αυτό που λέμε get caught there. Δηλαδή, πιάνομαι εκεί και δεν κάθομαι να κάνω τη δουλειά που πρέπει για να γράψω ένα δίσκο. Το δεύτερο είναι ότι πολλές φορές αυτά που γράφω, περνάει ο καιρός, τα ξανακούω και δεν με ικανοποιούν καθόλου. Είμαι σε μια άλλη φάση. Και ποιοτικά και ηχητικά με το gear και κιθαριστικά και σε πολλά επίπεδα διαφέρω. Και για κάποιο λόγο δεν με ικανοποιεί. Λέω αυτό δεν μπορώ να το βγάλω έξω. Δεν μ' αρέσει. Το αφήνω στο ράφι. Και έχω πολλά τέτοια στο ράφι. Πραγματάκια. Θεωρώ ότι κάποια στιγμή πρέπει απλά να κάτσω κάτω και να. Κάνεις ένα ξεσκαρτάρισμα. Να κάνω ξεσκαρτάρισμα και να βρω και σε τι φάση είμαι τώρα, την ώρα που κάθομαι να γράψω κάτι. Ας πούμε τώρα είμαι στη φάση που γράφω πιο 80's. Πιο έτσι σαν επηρεασμένα λίγο από Synthwave, λίγο από Midnight που ακούω πάρα πολύ 2 χρόνια τώρα σε έχω τρελαθεί. Και είμαι κάπου εκεί που ας πούμε πριν κάποια χρόνια δεν ήμουν καν σε αυτή τη φάση. Έγραφα τελείως άλλα πράγματα. Καμία σχέση. Και λίγο ψάχνουμε ακόμα μέσα μου, αν θες, για να βγάλω κάτι το οποίο να μείνει. Κοίταξε, όσον αφορά σε αυτό, το καταλαβαίνω απόλυτα. Έχει να κάνει και λίγο έτσι με τελειομανία, έχει να κάνει και λίγο με το ότι πιστεύεις ότι κάθε χρόνο που θα περνάει θα είσαι και καλύτερος, πιο έμπειρος, θα ξέρεις καλύτερα τι θες, δεν ξέρω. Διαφορετικός σίγουρα. Διαφορετικός. Απλώς θεωρώ ότι μάλλον σε τέτοιες περιπτώσεις δεν πρέπει να κρατιέσαι. Για μένα πρέπει να το βγάλεις, γιατί όπως και σε όλα τα πράγματα, και αυτό μπορεί να είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με την οντότητά σου ως κιθαρίστας και με τη γενικότερη εμπειρία σου, αλλά ως ξεχωριστό κομμάτι, ως δηλαδή σύνθεση στη δισκογραφία, το να κάτσεις να κάνεις μια προσωπική σου δουλειά, και αυτό αναγκαστικά θα εξελιχθεί βήμα-βήμα. Δηλαδή θα πατάει κάθε τι πάνω σε κάτι άλλο. Και νομίζω ότι, ειδικά και στην περίπτωσή σου που πιστεύω ότι έχεις πολλά πράγματα μέσα σου, παιδί μου, και έχεις και έτοιμο κοινό που το ζητάει, όπως είπες και μόνος σου, είναι πιο ίσως καλή ιδέα το να κάνεις λίγο στην άκρη αυτό το έντονο θέλος σου, το να περιμένεις έτσι ώστε να είσαι πιο σίγουρος για να πατήσεις, για να μπορέσεις να χτίσεις το ένα το άλλο. Και στην τελική, όταν κοιτάς πίσω χρόνια μπροστά, μετά από κάποια χρόνια που θα βλέπεις πίσω σε αυτή τη δουλειά, μπορεί να βλέπεις ατέλειες, θεωρείς εσύ ότι θα είναι ατέλειες ή πράγματα τα οποία στην πορεία τα έλυσες, αλλά θα βλέπεις τον εαυτό σου σε εκείνη τη φάση. Σίγουρα. Επομένως, ίσως είναι κάτι άλλο. Ξεκίνα λοιπόν, γράφε, άντε. Πρέπει. Φίλε, πρέπει.
Χαρακτηριστικό παράδειγμα αυτό που είπαμε τώρα, αν θυμάμαι, εμένα μου αρέσει πολύ ο Τρεμόντι, ρε φίλε. Ναι. Έχω μια αγάπη για τον Τρεμόντι. Δεν είναι ο καλύτερος κιθαριστής στον κόσμο, ούτε ισχυρίζεται ότι είναι ο καλύτερος κιθαριστής στον κόσμο, αλλά γενικότερα έχει μια πολύ θετική αύριο για μένα και μου αρέσει που έχω μεγαλώσει με Alter Bridge πολύ. Εντάξει, και Creed άκουγα πιο παλιά, πες και ο Γιάννης με το Scott Stapp και τέτοια. Αλλά ρε παιδί μου έλεγε όταν ήταν να βγάλει ένα instructional, επειδή και ο ίδιος αναγνώριζε όταν ξεκίνησε τώρα να παίζει στους Creed, καταλαβαίνεις. Είχε ένα pattern που έγραφε κομμάτια και είχε και ένα δικό του έτσι ύφος, αλλά δεν είναι ότι ήταν και πιο distinctive κιθαρίστας εκεί έξω. Ισχύει. Και επειδή είχε πάρει πάρα πολύ δημοσιότητα, ήταν μια περίοδος που ο μόνος που είχε endorsement, είχε signature μοντέλο από PRS ήταν αυτός και ο Σαντάνα. Σωστά. Ισχύει. Και τότε τον έπιασε κάτι και ήθελε να γίνει καλύτερος κιθαρίστας. Και σε κάποια φάση έπρεπε να βγάλει και ένα instructional, τότε που ήταν και πιο πολύ της μόδας να βγαίνουν τύπου DVD. Και συνέχεια περίμενε και λέει: Μα τώρα θα είμαι καλύτερος. Του χρόνου θα είμαι καλύτερος. Του χρόνου θα είμαι καλύτερος. Όχι, θα περιμένω. Και στη τελική λέει: Θα το βγάλω και ας νευριάσω, ρε παιδί μου, κατάλαβες. Και αυτό έχει να κάνει με instructional. Πόσο μάλλον με προσωπική δουλειά, το οποίο δεν έχει να κάνει με το να κάτσεις να δείξεις τεχνικές ή οτιδήποτε μπορεί να έχεις Είναι προσωπικό statement. Αυτό. Και πιστεύω ότι μπορείς να χρωματίσεις πολύ όμορφες εικόνες παιχτικά. Με Έλληνες παίχτες, μουσικούς που σε επηρέασαν ή κάτι τέτοιο, επειδή γενικότερα ξέρω ότι είσαι μέρος της παρέας της κιθαριστικής και πολλών ανθρώπων που έχουν περάσει και από εδώ, πολλών καλών φίλων και εξαιρετικών μουσικών κιθαριστών. Με έχουν επηρεάσει πολύ, ναι, πάρα πολύ. Πότε έτσι μπήκες μέσα στη φάση, πότε γνωρίστηκες με ποιον πρώτα? Λοιπόν, καλή ερώτηση. Κατεβαίνω Χανιά σαν φοιτητής, ψάχνω δασκάλους, δεν βρίσκω. Και μαθαίνω από κάποιον random τύπο, δεν θυμάμαι τώρα από πού, και μου αναφέρει: Α, κάνει στο τάδε 2 ένα τύπο από το Πολυτεχνείο, ο Μπάμπης. Και λέω: Αν μου το λένε, καλώς θα είναι. Πάω στο 2, γνωρίζω τον Μπάμπη και παθαίνω πλάκα. Αυτός είναι ο πρώτος άνθρωπος που είδα από την ελληνική σκηνή. Στα βαθιά έπεσες. Στα βαθιά με τη μία. Γιατί ξέρεις, ήταν έναν άνθρωπο ο οποίος πέρα από εξαιρετικός παίκτης, δηλαδή όταν ήμουν τώρα εγώ σκέψου 18 χρονών και γνωρίζω τον Μπάμπη, που δεν ήταν και πολύ μεγαλύτερος μου, βλέπω έναν άνθρωπο απίστευτο, ας πούμε. Ο άνθρωπος ήταν, πώς να σου το πω, περσόνα στα μάτια μου. Εγώ ακόμα ψαχνόμουν και βλέπα έναν ολοκληρωμένο κιθαρίστα. Έναν άνθρωπο που το παίξιμο ήταν αυτό που είναι. Πολύ personality, δυνατό personality, και μου έκανε εντύπωση και ο χαρακτήρας. Ξέρεις, ήταν ένα πολύ σεμνό παιδί. Στην κιθάρα έβγαζε ό,τι ήθελε να πει και φαινότανε. Οπότε θα έλεγα το πρώτο όνομα που παρατήρησα και μου έκανε έτσι εντύπωση από την Ελλάδα ήταν αυτός. Πολύ μεγάλη εμπειρία αμέσως μετά και για πολλά χρόνια, αν τον ξέρεις, είναι ο Στέλιος Φικάκης. Τρομακτικός παιχταράς. Αυτός, τέλος πάντων, είχε ένα μαγαζί στα Χανιά. Δεν έλεγε πουθενά ότι κάνει μαθήματα κιθάρας, δεν ήξερε κανένας, ρε παιδί μου, ότι κάνει μαθήματα. Τουλάχιστον εγώ δεν ήξερα. Ότι διδάσκει. Παιχταράς τώρα, fusion player, τι να σου πω, παίζει πάρα πολλά πράγματα. Αν τον ψάξεις, θα καταλάβεις, ας πούμε, για τι πράγμα μιλάμε. Όπου πάω και τον γνωρίζω τέλος πάντων μετά από λίγο στο μαγαζί του. Τα λέμε λίγο και αρχίζουμε μαθήματα. Εκεί μένω για 3 χρόνια, παίζοντας κάθε εβδομάδα σχεδόν με το Στέλιο. Έμαθα πάρα πολλά πράγματα. Σχεδόν η πλειοψηφία του παίξηματός μου οφείλεται σε αυτόν. Σε επίπεδο μελωδίας, τεχνικής. Πάρα πολύ inspirational τύπος. Τεράστιες κουβέντες. Πήγαινα για 1 ώρα μάθημα, καθόμασταν 4 ώρες στο σπίτι του, ας πούμε. Τρώγαμε μαζί και τέτοια. Φοβερός άνθρωπος. Στελάρα, όπου κι αν είσαι, τι να πω, χαιρετίσματα. Εκπληκτικός. Τρίτο όνομα που θα έλεγα, Αλεξάκης Κώστας, Alex K. Έχουμε κάνει και κάποια βιντεάκια πιο παλιά στο κανάλι μου. Απίστευτος μουσικός και τρομακτικά μελωδικός παίχτης και φοβερός μπλουζίστας. Χρόνια στην Αγγλία το παιδί. Τον είδα σε ένα βιντεάκι που είχε ανεβάσει στο Noise. Σου λέω τώρα αρχαία χρόνια, ήμουν 19 χρονών. Του στέλνω ένα μήνυμα, του λέω: Φίλε, μακάρι μια μέρα να παίζω σαν εσένα. Πραγματικά, δηλαδή αυτόν τον όνειρό μου έτσι θέλω να παίζω. Αυτό το πράγμα που κάνει θέλω να κάνω. Έπαιζε τέρμα μελωδικά, αδιανόητο παίξιμο. Και χρόνια πολλά μετά φτάσαμε να κάνουμε βιντεάκια μαζί. Οπότε ανατριχίλα εγώ, δηλαδή αυτούς που είχα είδωλα, παίζαμε μετά μαζί. Και προφανώς μετά, μεγαλώνοντας και μπαίνοντας λίγο στη σκηνή, όπως είπες, έπαθα σοκ με το τι υπάρχει τριγύρω. Όταν το ίντερνετ ανέβηκε και λίγο και άρχισε ο κόσμος να ανεβάζει, τι να πρωτοπώ με τους διαγωνισμούς του Παπαδόπουλου, που κάποια στιγμή μου ρλάθηκε και τα έπαιρνε όλα σβάρνα και λέω: Τι παίζει αυτός ο άνθρωπος, ας πούμε, τι κάνει. Δηλαδή, articulation, τεχνική, ήχος, όλα ακροβατισμένα. Ο Γιάννης είναι σκαλωματικός παίκτης. Απίστευτος παίκτης. Δηλαδή, τον είδα και λέω: Έχουμε τέτοιο πράγμα εδώ. Υπάρχει αυτό το πράγμα. Είχα πάθει εγώ το ίδιο όταν είχα δει τον Γιάννη. Απίστευτος άνθρωπος. Τότε πριν ξεκινήσουμε τη συνεργασία μας, τότε που έχουμε συνεργαστεί, πριν γίνουμε φίλοι πολύ καλοί. Και εγώ όταν τον είχα δει, είχα πάθει πλάκα. Είπα ακριβώς αυτό. Δηλαδή, αυτός ο τύπος είναι Έλληνας τώρα. Όχι ότι και καλά δεν είναι. Τον Ελλήνων να είναι Έλληνας, αλλά δηλαδή αυτός μένει εδώ, είναι κοντά, ξέρεις. Exactly. Εκπληκτικός ο Γιάννης, δηλαδή τι να πω.
Και μετά εννοείται αξίζει και να τους αναφέρω παιδιά όπως που τους έχω γνωρίσει προσωπικά, είμαστε φίλοι. Ο Γκαζδράξ, ο Καραγιάννης, Chris Mike, ο Αλέξανδρος, ο Δεσποτίδης. Τόσα πολλά παιδιά που παίζουν τόσο ωραία κιθάρα, είναι και καλοί άνθρωποι, ρε παιδί μου, καλοί φίλοι. Και βλέπεις, ας πούμε, πόσο έχει ανέβει το επίπεδο στην Ελλάδα και πλέον νιώθω βαθύτατα επηρεασμένος από όλους. Δηλαδή, μπαίνω, τους ακούω, τους απολαμβάνω, κάνω interact. Και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ για αυτό που λες, ότι με επηρεάζουν οι φίλοι μου, ρε παιδί μου, κατάλαβες. Άπειρα, και επίσης χαίρομαι πάρα πολύ που τα περισσότερα παιδιά που ανέφερες έχουν κάτσει εδώ και τα έχουμε πει. Και θα ξανακάτσουν και θα γίνει. Δηλαδή με τον Γιάννη τώρα τον Ψήνο έχει διάφορα ταξίματα κι αυτός. Έτσι να έρθει, γιατί είχαμε κάνει η φάση που είχαμε κάνει με τον Γιάννη, το που την είχε κάνει ο Ηλίας. Εγώ ήμουν φαντάρος, θυμάμαι. Μπράβο, το θυμάμαι. Πολύ παλιό βίντεο. Πολύ παλιό βίντεο. Πριν ο Γιάννης έπαιζε με τους Going Through, τότε νομίζω. Πριν καν παίξει με Σκοτιστά, πριν φύγει έξω, πριν ζήσει, ρε παιδί μου. Όλα αυτά. Και ο Γιάννης, εντάξει, αν εξαιρέσει τον Gas G, και ο Gas Drax έχει ζήσει πολύ έντονα έξω. Αλλά ενώ αν εξαιρέσει τον Gas G, ίσως ο Γιάννης ο Παπαδόπουλος να έχει ζήσει πολύ. Αυτό το πάρα πολύ προφέ tour του τύπου ότι είμαι ο κιθαρίστας, έχω τον τεχνικό, γάνω και ράνω, το οποίο δεν το έχουμε ζήσει πολύ. Όχι. Αλλά ναι, είναι και εμένα πολλές φορές κάθομαι έτσι και σκέφτομαι, ρε παιδί μου, πόσο τυχερός είμαι που μπορώ και συναναστρέφω με όλα αυτά τα παιδιά. Δηλαδή, από ανθρώπους οι οποίοι είναι πάρα πολύ τεχνίτες μέχρι ανθρώπους που είναι πάρα πολύ καλλιτέχνες και προσδιορίζονται από την τέχνη τους και αυτό που κάνουν. Δηλαδή, ο Μπάμπης για παράδειγμα, ή και ο Καραγιάννης, ή ειδικά ο Τυρόπουλος. Είναι άνθρωπος ο οποίος, ρε φίλε, αυτός όμως δεν παίζει κιθάρα. Αυτός ο άνθρωπος υπάρχει μέσα από αυτό. Απόλυτα. Δηλαδή, βγάζει την ψυχή του εδώ έξω. 100%. Και μιλάμε για τύπο ο οποίος για μένα θα μπορούσε να παίζει οπουδήποτε και με οποιονδήποτε αυτή τη στιγμή. Συμφωνώ. Αλλά είναι. Η περσόνα του έτσι. Δεν συμβάζεται. Είναι αυτή η κουβέντα που είχε πει ο Γιώργος Καραγιάννης που είχε κάτσει εδώ, το είχε θέσει πάρα πολύ όμορφα. Δηλαδή, υπάρχουν άνθρωποι που είναι καλλιτέχνες και εγώ το πιστεύω αυτό και άνθρωποι που είναι κιθαρίστες. Εγώ ξεκάθαρα είμαι κιθαρίστας και μπορώ να το καταλάβω. Κατάλαβες. Τώρα μιλάμε για τον Τυρόπουλο, μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος ζει και αναπνέει αυτό το πράγμα. Απόλυτα ισχύει. Και πάνω στο άλλο που μου είπες για τότε που είχες ξεκινήσει, έβλεπες το παλικάρι και μετά παίξατε μαζί, μου θυμίζει, είναι εξής και καλό για μας, γιατί ναι μεν υπάρχουν μεγάλοι stars κιθαρίστες, ρε παιδί μου, αλλά δεν είναι, ξέρεις ότι είναι και οι εντελώς άπιαστοι stars που δεν υπάρχει περίπτωση ποτέ, εκτός αν μιλάμε τώρα για εποχές για Slash, για Metallica, για τέτοια πράγματα και άλλους. Δεν σου λέω τώρα για Angus Young, Jimmy Page και ιστορίες τέτοιες, αλλά οι νέοι guitar heroes υπάρχει σοβαρή πιθανότητα αν είσαι involved, ρε παιδί μου, στη φάση κάποια στιγμή να τους συναναστραφείς και από κοντά. Και στην Ελλάδα, εντάξει, έχουν παίξει ρόλο και πολλοί άνθρωποι που τους έχουν φέρει κιόλας. Σωστά. Δηλαδή και ο Παντελής ο Γκέρτσος και ο Φακανάς που έχει φέρει τόσους πολλούς και ο Καγμάκης που έχει φέρει τόσους πολλούς. Θυμάμαι χαρακτηριστικά να κάθομαι σε ένα πολύ παλιά, ρε παιδί μου, καθόμουν με ένα καλό μου φίλο τον Ευρυπίδη και συζητούσαμε και βλέπαμε βίντεο του Γκόβαν και λέγαμε πω φίλε Γκόβαν, δεν εννόμασταν και λέμε υπάρχει αυτό το πράγμα. Έτσι. Φαντάζεσαι να παίζαμε μαζί και να αράζαμε μαζί. Και έγινε. Και μετά από χρόνια, ξέρεις, με τον Αναστάση που είχαμε κανονίσει, που τον φέραμε στην Ελλάδα, πριν είχε έρθει και με τον Γκέρτσο, μετά έρχεται που παίζει και με τον Φακανά, τον είχε φέρει το Music Accessories, είχε κανονίσει και τον είχε φέρει στο ρυθμό Stage, σε ένα πολύ ωραίο σεμινάριο. Και μετά είχαμε πάει για ποτό όλοι μαζί και ήταν και ο φίλος μου Ευρυπίδης μας. Και λες και ήμασταν με την Ειρήνη, την Κιτικίδη, ήταν ο Γκάθρι Γκόβαν, τον Ευρυπίδης και καθόμουν έτσι και ο Ευρυπίδης τι συμβαίνει εδώ. Τι είναι τώρα, δηλαδή πριν από κάποια χρόνια λέγαμε φαντάζεσαι. Έτσι είναι. Επομένως δεν μπορείς να ξέρεις πού θα σε πάει όλο αυτό. Και είναι ωραίο γιατί όπως είπα και πριν, δεν είναι ότι μιλάμε τώρα για τους star του Hollywood που δεν υπάρχει περίπτωση ποτέ να τους δεις και τα λοιπά. Κατάλαβες. Έτσι. Εντάξει, δεν το λέω από θέμα stardom, το λέω από θέμα ότι επειδή μου βλέπεις έναν άνθρωπο που έχει επηρεάσει, τον εκτιμάς και μπορεί να κάτσει μια κουβέντα. Όπως και ο Μάρκο που έχετε κάνει και μαθήματα. Ναι, κάναμε. Που και με τον Μάρκο μου βγάζει πάρα πολλές επιρροές από Μάρκο. Νούμερο 1 πλέον. Δηλαδή η νούμερο 1 επιρροή μου είναι. Αν μπορώ να τα κάνω sum up όλα σε ένα παίξιμο, είναι γιατί και αυτός, αν το παίξιμό του, ας πούμε, νομίζω ότι είναι ένα συνοθήλευμα Πετρούτσι, Τίμονς, Λούκαθερ, Κάρλτον. Έχει πολύ πράγματα. Ακριβώς όπως το λες. Και νομίζω κάπως προτιμώ να μιμούμε αυτόν που τα έχει μιμηθεί όλα τα άλλα και γλιτώνω χρόνο. Και ίσως και εμένα πολλές φορές πιάνω τον εαυτό μου να λέω ότι ο Μάρκο είναι αγαπημένος μου παίκτης. Ναι, είναι αγαπημένος μου, εμένα με διαφορά. Το έχω ξαναπεί και αυτή η σαρβέλη κουφετή που έχει τώρα. Είναι σκανδαλιστική. Πολύ ωραία κιθάρα και για μένα ωραίο transition από την Ibanez. Ναι, και εγώ το πιστεύω. Δεν μπορούσα να φανταστώ άλλη εταιρεία να του πήγαινε καλύτερα. Συμφωνώ. Τώρα που μιλάμε για κιθάρες όμως,
Καταρχάς να ξέρεις ότι χαίρομαι πάρα πολύ που κρατάω μια πανέμορφη κιθάρα με ένα εξαιρετικό χρώμα, γιατί όπως είπες και εσύ πριν, ο Ασάτο έχει κάνει πολύ ζημιά. Μας έχει γεμίσει ροζ κιθάρες όλα τα σπίτια όλων. Έχει γεμίσει όλους τους ροζ κιθάρα. Άρα, Ασάτο. Βλέπω εδώ ένα trash road cover που λέει το όνομά σου. Ναι. Και εκεί βλέπω ένα trash road cover που λέει Ναι. το όνομά σου. Σε δύο διαφορετικά μεταξύ τους πράγματα. Καταρχάς παίζεις με Kiesel εδώ και αρκετό καιρό. 3 χρόνια περίπου. Φαντάζομαι ότι αυτό προέκυψε από το YouTube Ναι. και από συμμετοχές σου σε διαγωνισμούς κτλ. Γενικότερα η Kiesel έκανε και μια κίνηση πριν από χρόνια και μάζεψε πάρα πολλούς online. πάρα πολλούς online παίχτες. Και κατάλαβε το influencer marketing νωρίς αυτό. έξυπνη κίνηση αυτή που έκανε Πολύ. προφανώς. Φαίνεται τώρα ότι ανεβαίνει πάρα πολύ κιόλας. Ανεβαίνει. Γιατί μπορεί σαν εταιρεία να μην έχει φτάσει το βεληνικές της. Δεν είναι Gibson και Fender, Gibson, PRS και Jackson Ibanez. Αλλά εντάξει, έχει πάρει τη νέα γενιά αυτό. έχει πάρει τη νέα γενιά των YouTubers πολύ. Ναι, και αυτοί επηρεάζουν με τη σειρά τους πάρα πολύ κόσμο. Επηρεάζουν πάρα πολύ κόσμο, ισχύει. Καταρχάς θέλω να μου πεις δύο πραγματάκια. Βλέπω, ξεκινάω από την κιθάρα που κρατάς, Ναι. η οποία μου θυμίζει ξεκάθαρα πάρα πολύ το στήσιμο του Πετρούτσι. Έτσι. Επειδή εγώ τον παρακολουθώ πάρα πολλά χρόνια τον Γιαννάκη και εμένα με έχει μεγαλώσει όπως και πολύ κόσμο. Ξεκάθαρα Πετρούτσι στήσιμο, Full, έτσι. 100%. Ένα μοντέρνο build-up. Καταρχάς αυτές οι κιθάρες ήταν οι κιθάρες τις οποίες τις ανέπτυξες μαζί με την Kiesel, δηλαδή ζήτησες τι θέλεις να έχουν, Περίπου. ή υπήρχαν μοντέλα τα οποία διάλεξες έτοιμα. Θα σου πω ακριβώς τι παίζει. Δεν είναι signature, είναι custom. Okay. Έτσι, διαφορά το ένα με το άλλο. Δεν μου έχει κάνει κάποιο signature μοντέλο, δεν είμαι ο Andy James ή κάτι. Όταν κάναμε το συμβόλαιο, μου είπαν ρε παιδί μου ότι θα σου δώσουμε δύο κιθάρες, ό,τι θες, ό,τι ζητήσεις, όπως τις θες. Και από εκεί και έπειτα υπάρχει και μια έκπτωση πάρα πολύ μεγάλη για ό,τι άλλο παίρνεις, θα έχει αυτή την έκπτωση. Οπότε οι δύο κιθάρες που πήρα ήταν αυτή που είναι το μοντέλο της Kiesel Aris, έτσι λέγεται. Και πήρα μία 6 και μία 7. Ήταν το αγαπημένο μου design. Έτσι όπως το έβλεπα και online, μου άρεσαν τα contours που έχει στις λεπτές γραμμές. Ναι, ναι. Τις δίκαιο ο κόσμος, ρε παιδί μου. Έχει πολύ λεπτές γραμμές στα πλαϊνά. Πολύ εύκολη να την έχεις, ξέρω εγώ, στο lap και να παίζεις, που αυτό λέγαμε και πριν. Εγώ παίζω πολύ στο δωμάτιο, καθιστός, με βολεύει. Και το στήσιμο είναι τελείως κόπια της Music Band που είχα και έπαιζα τόσα πολλά χρόνια, του Πετρούτσι. Οπότε ξέρεις, ήθελα να το διακόπτει κοντά στο παίξιμό μου, να έχω γρήγορα access, πρώτο ψάχνω μακριά. Τα κλασικά πιέζω, volume, tone και τα λοιπά. Μαγνήτες χωρίς mounting ring όπως και ο. Εννοείται, πετρουτσό μαγνήτες της Kiesel αυτή, ξέρεις, τρέμολο εδώ πέρα, locking κλειδιά. Οπότε ήταν ένα πολύ μοντέρνο setup με stainless τάστα, ebony. Δεν έχει πιέζο. Έχει πιέζο. Και πιέζο. Α, μπράβο, ναι. Είναι κόπια του Πετρούτσι. Και με ένα έτσι πολύ fancy χρωματάκι που αλλάζει, δεν ξέρω αν το πιάνει η κάμερα. Όταν βαράει έτσι από διάφορες μεριές, γίνεται έτσι λίγο αιτήλα. Αντίστοιχα με το πρώτο μοντέλο του Πετρούτσι. Σωστά, το color shift. Το JP. Το Mystic Dream. Το Mystic Dream, μπράβο, τι χρωματάρα. Ήταν πράσινο μόβ, αυτό είναι μπλε μόβ. Αυτή είναι η διαφορά. Και μετά, όταν πήρα αυτήν και την άλλη την 7χορδη με τα ωραία figures τα μπλε που έχει. Ναι, μπράβο, τις έχω δει. Λίγους μήνες μετά παρήγγειλα δύο τελείως διαφορετικά πράγματα. Πήρα μια headless multi-scale Vader. Ναι, σε έχω δει και με την πράσινη, δεν λες. Ναι, με την οποία δεν έχω πολύ παίξει, αλλά μου αρέσει. Και μετά ήθελα και ένα στρατοκαστεράκι, ρε παιδί μου, έτσι να ματέουσο-ασατίζει. Στρατοκαστεράκι με χαμπάκερ όμως. Χαμπάκερ, έτσι να έχω λίγο τη ροκιά μου και πήρα αυτό που βλέπεις τώρα εκεί. Πάλι μου έρχεται το YouTube στο μυαλό. Από την άποψη ότι. Βασικά δύο ερωτήσεις έχω να σου κάνω. Αν μπορώ να το δω από το δικό μου πρίσμα αυτό, γιατί εγώ έχω πολλά όργανα, αλλά τα έχω γιατί. Όχι αναγκάζομαι, δεν είναι ότι δεν θέλω κιόλας. Έτσι. Αλλά τα χρησιμοποιώ για διάφορα πράγματα. Μπράβο. Για διαφορετικές μπάντες, για διαφορετικές κουρδίσματα, ναι. Εσύ. Ουσιαστικά σου δημιουργείται η ανάγκη για να παίξεις έτσι διαφορετικά στυλ. Ακριβώς. Δεν σου λέω τώρα για το YouTube, δεν σου λέω τώρα για τα μαθήματα. Ναι.
Αλλά μου φαίνεται πολύ. Δεν ξέρω, σε αν κολλάω με αυτό το πράγμα, αλλά πραγματικά θέλω να μπω μέσα στον ψυχισμό σου σε αυτό, ρε παιδί μου. Καταρχάς, άλλη μια ερώτηση. Πώς έχεις ξεφύγει από τα sessions, πώς έχεις ξεφύγει? Δεν έχω ξεφύγει τελείως. Δουλεύω με μπάντες του εξωτερικού. Δηλαδή, αν έχει ακούσει κάποιες δουλειές από WeDeck, από Distant Dream. Πρόσφατα συνεργάστηκα, έγραψα 3-4 guest solo και κάποια άλλα πραγματάκια με έναν τύπο που λέγεται Magic Dance, που είναι φάση midnight μουσική. Έτσι, αιτήλες. Και όλοι αυτοί με έχουν προσεγγίσει από το YouTube. Και γράφω πολύ συχνά, όποτε βγάζουν δίσκο όλοι αυτοί, πάντα με στέλνουν ένα μήνυμα και μου λένε εννοείται θα μπεις να παίξεις μέσα σαν guest ή κάτι. Κάποια άλλη δουλειά session δεν έχει προκύψει. Είχα κάνει ένα εγχείρημα στα Χανιά, σαν φοιτητής, να παίξω σε μαγαζί. Όπου η φάση δεν μου άρεσε καθόλου επειδή ήμουν πολύ άκυρος με τη μουσική σκηνή. Δεν καταλάβαινα. House band εννοείς τύπου? Όχι, με μπάντα λαϊκή. Λαϊκά τελείως. Όχι σαν session, λαϊκά. Οκ, κατάλαβα. Και δεν κόλλησα λόγω του μουσικού. Δηλαδή ήμουν 18-19, πολύ μικρός. Μπορώ να σε φανταστώ σε τέτοια φάση. Ομοίως. Δεν μπορούσα και εγώ να με φανταστώ. Ένιωθα πολύ νέος. Ήταν όλοι 50-60 τώρα και Χανιά, δεν ήταν αθηναϊκό stage. Ναι. Πιο γερασμένο έτσι, αν μπορώ να το πω. Και ένιωθα σαν τη μίγα μέσα στο γάλα, τι δουλειά έχω. Εντάξει, πλέον σε μεγάλα μαγαζιά στην Αθήνα, όπως ξέρω εγώ, παίζει ο Δελνικόλας, ο Καραγιάννης ή κι άλλοι άνθρωποι. Κοιτάξτε και φίλοι, οι ενορχιστρώσεις που κάνουν είναι απίστευτες. Είναι άλλη φάση. Δηλαδή, τώρα όταν παίζει ο Δελνικόλας, όταν παίζει ο Καραγιάννης ή όταν παίζει ο Θάνος, παίζουν pop rock και μπορώ να σου πω και metal πολύ. Είναι τελείως metal. Έβλεπα το συζητούσαμε τις προάλλες με τον Δελνικόλα, με είχε πάρει και τα λέγαμε σε βιντεοκλήση. Και θυμάμαι αυτό με το intro στον Ρουβά που ξεκίναγε metal. Δηλαδή, απορούσαμε τον κόσμο από κάτω πώς θα ένιωθε. Που πήγε να δει Ρουβά και λέει τι είναι αυτό τώρα. Και λέει πώς γουστάρει ο κόσμος. Είναι σίγουρο. Γιατί είναι πραγματικά. Δηλαδή, ακόμα και αν είναι άκυρη με αυτόν τον ήχο, είναι η ενέργεια ρε φίλε αυτή που παίρνει έτοιμα, γι' αυτό γίνεται κιόλας. Γι' αυτό και ο Μάιστρος, ο οποίος είναι και γάτα όσο κοινό. Οκ, δεν τον ξέρω ποιος είναι, αλλά είναι μπράβο του. Τέλος πάντων, ναι, άλλη φάση. Εκεί μπορώ να σε φανταστώ. Τώρα να μπορώ να σε φανταστώ σε ένα μαγαζί να παίζεις λαϊκά, καραλαϊκά του κερατά με ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν σχέση με αυτό το πιο μοντέρνο τάστρε. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσα. Και το παίξιμό μου να χωρέσει εκεί. Οπότε κάπως έτσι δεν έχει προκύψει κάτι. Αυτό. Ναι, είπες και το Φώτη, είχε βγάλει και αυτή τη δισκάρα το άλμα. Ρε φίλε, πολλές δισκάρες τελευταία. Μαζεμένες. Πολλές. Δηλαδή, ο Φώτης που βγάλει το άλμα, ο Δελνικόλας είναι ο Φώτης που βγάλει το άλμα. Ο Καραγιάννης με το project το Chasing Dot που έχει κάνει το είναι φανταστικό. Και ο Chris Mike. Και ο Chris Mike και ο Σαμπάνης, ο οποίος έχει βγάλει την περιπάρα. Φοβερή δουλειά. Φίλε, έχει λιώσει. Το Spotify παίζει Σαμπάνη συνέχεια. Εξαιρετικός. Έχουμε παιχταράδες τώρα, τι να λέμε. Εντάξει. Έχουμε πολύ ωραία πράγματα. Ναι, είμαστε πολύ τυχεροί. Είμαστε. Χαίρομαι, ρε Στέλιο. Και εγώ. Λοιπόν, έρχεται λοιπόν η δική σου σειρά. Ναι. Για να βγάλεις εσύ το δικό σου EP, δίσκο, δεν ξέρω τι. Θα δούμε πώς θα προκύψει αυτό. Ναι. Όταν σε ρώτησα πριν πώς και ξέφυγες από τα sessions, ναι, μεν έχεις κάνει sessions έξω, προφανώς αυτά που είπες, ρε παιδί μου, αλλά δεν είναι σταθερό gig. Δεν είναι κάτι το οποίο υπάρχει. Και συνήθως οι περισσότεροι άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται με αυτό, γιατί από ό,τι καταλαβαίνω με αυτό ασχολείσαι, με μαθήματα και με τη δραστηριότητά σου ως YouTuber. Συνήθως ένα gig ίσως να είναι και απαραίτητο για να μπορέσει να σε κομπλέρει, να βιοποριστείς. Ναι. Γι' αυτό σε ρώτησα πώς έχεις ξεφύγει, ρε παιδί μου. Είναι απαραίτητο το να. Μάλλον θα πω το άλλο. Ήταν απαραίτητο το να είσαι live gigger για να βιοποριστείς. Τα έλεγα στα 90s, στα zeros και στα 10s, αλλά λίγο αλλάζει το πράγμα. Δηλαδή η εποχή έχει μεταβληθεί λίγο και φαίνεται και από αυτό που περάσαμε, ας πούμε, με τον κορονοϊό, που τα έκατσε όλα κάτω, το live πέθανε ουσιαστικά. Και είδαμε πόσο αντίκτυπο είχε και αν το παρατηρήσεις σε πολλούς τομείς της καθημερινότητας, τα πράγματα αλλάξαν. Γίναν πιο αυτοματοποιημένα, πιο ηλεκτρονικά. Εκεί είδα ότι, ας πούμε, εγώ δεν επηρεάστηκα καθόλου. Λογικό. Συν της άλλης, μου αρέσει πάρα πολύ και η διδασκαλία. Επειδή είμαι το main, ας πούμε, job είναι τα μαθήματα, μου αρέσει πάρα πολύ. Τρελαίνομαι. Να μιλάω με κόσμο, να γνωρίζω κόσμο, να δείχνω αυτά που ξέρω. Το οποίο γενικότερα, ανέκαθεν μάλλον, το έκανες περισσότερο μέσω Skype, έτσι. Όχι. Το ανάποδο. Όλα ήταν από κοντά. Οι περισσότεροι, πολύ παλιά τέλος πάντων, πήγαινα στους μαθητές μου, γυρνούσα όλη την Αθήνα. Έκανα πολύ μεγάλα δρομολόγια. Μετά από ένα σημείο το κατάφερα να έχω το χώρο μου και μου ερχόντουσαν όλοι. Εδώ και πολλά χρόνια μου έρχονται όλοι, δεν πάω πουθενά. Και έχω και κάποια Skype. Τα Skype δεν είναι πολλά. Δηλαδή πρέπει τώρα να είναι ίσως 7-8 μαθήματα 9 με διάφορους, ας πούμε, Αμερικανούς, Ολλανδούς, Ιταλούς, ό,τι να είναι, ας πούμε, από χώρες. Αλλά η πλειοψηφία είναι παιδιά εδώ από Αθήνα. Το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ, με γεμίζει. Δηλαδή δεν μπορώ να μην κάνω μαθήματα ποτέ. Τη βρίσκω. Αλλά ναι, τώρα σε session ποτέ δεν ξέρεις τι θα φέρει η ζωή. Γενικά
έχω ένα χαρακτηριστικό σαν κιθαρίστας. Δεν έχω κάποιον πολύ μεγάλο στόχο, γιατί μεγάλωνα κάνοντας κάτι τελείως άλλο. Εγώ ήμουν μηχανικός στα Χανιά, σπούδαζα σε μια σχολή που ήταν, ξέρεις, μαθηματικά, φυσικές, χημείες, μέσα καμία σχέση με αυτό και έπεσα και την πλάκα. Πραγματικά. Δηλαδή δεν είχα ένα στόχο, θα τελειώσω τη σχολή, θα ανέβω Αθήνα και θα πάω να κάνω καριέρα στην κιθάρα με κάποιο τρόπο. Δεν το σκέφτηκα ποτέ. Τελείως έτυχε. Δηλαδή είναι αυτό που σου είπα. Κάνω ένα δεύτερο ever βίντεο στο YouTube. Πάω και κερδίζω ένα διαγωνισμό του David Walliman, αν τον θυμάσαι τότε παλιά. Και αυτό το πράγμα ήταν ένα χαστούκι. Και ξύπνα την άλλη μέρα, απλά παραιτήθηκα από τη δουλειά που έκανα τότε. Και λέω, ξέρεις τι, αφού δουλεύει αυτό το βίντεο και μου έφερε κάτι, ό,τι ήταν αυτό το κάτι, θα δοκιμάσω να δω τι άλλα μπορεί να φέρει. Και συνέχισα να κάνω βιντεάκια γιατί μου άρεσε πάρα πολύ το όλο concept. Το να παίζω, να editάρω ένα βίντεο. Και μου άρεσε και το business of things από κάτω από αυτό, τι μπορεί να συμβεί. Και προτίμησα να ακολουθήσω μια τέτοια πορεία. Μου τέριαζε, μου άρεσε και είδα ότι μου έφερε απίστευτα πράγματα. Που δεν νομίζω ότι με κάποιον άλλο τρόπο θα μπορούσα να τα φέρω. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που είπες, ότι ναι, μεν σου άρεσε να κάνεις τα βίντεο, ναι, μεν σου άρεσε να παίζεις και μπορεί να ήταν κάτι το οποίο δεν το είχες προσχεδιάσει, αλλά ήταν κάτι που προέκυψε, αλλά σου άρεσε και το business of things. Πάρα πολύ. Ίσως και περισσότερο πλέον. Σου άρεσε πάρα πολύ και το editing. Δηλαδή σου άρεσε το όλο κομμάτι. Ναι. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό να γίνει κατανοητό. Το ότι βάζω μια κάμερα μπροστά μου και παίζω, δεν σημαίνει ότι καταλαβαίνω απόλυτα και τα logistics τα υπόλοιπα που υπάρχουν σε αυτό το θέμα. Δεν είναι τόσο απλό όσο δείχνει. Ναι. Σίγουρα. Βέβαια για μένα εκεί υπάρχει και λίγο μια γραμμή που μπορεί να περάσουμε. Δηλαδή. Δεν ξέρω πότε το παίξιμο και η μουσική περνάει σε δεύτερη μοίρα και γίνεται πρώτη μοίρα το άλλο. Αυτό είναι ένας κίνδυνος που εγκυμονεί το όλο θέμα με το YouTube γενικότερα. Έχουν περάσει πλέον οι εποχές που οι μουσικοί είχαν manager που τρέχανε αυτοί και τέτοια κατανόηση. Ναι, πλέον κάνουμε πολλά πράγματα μόνοι μας. Βέβαια μέχρι ένα σημείο. Γιατί μπορούμε κιόλας με τα καινούργια μέσα, από παραγωγές μέχρι οτιδήποτε, αλλά. Ισχύει. Νομίζω ότι ξέρεις. Υπάρχει μια γραμμούλα που μπορεί να περαστεί. Ισχύει, βέβαια, ξέρεις, όλα αλλάζουν, ρε παιδί μου, όταν μπει στο τραπέζι ο βιοπορισμός. Εάν πάρεις την απόφαση να ζήσεις παίζοντας κιθάρα στην Ελλάδα, αλλάζουν πάρα πολλά στη ζωή σου. Έχει πολύ μεγάλη διαφορά να έχω την πρωινή μου δουλειά, όποια και αν είναι αυτή, και το βραδάκι να παίζω και να κάνω οτιδήποτε άλλο θέλω, και έχει πολύ μεγάλη διαφορά να πεις, ξέρεις τι, πρέπει αυτό το πράγμα να το κάνω να δουλέψει για να πληρώνω λογαριασμούς κάθε μήνα. Αλλάζουν πάρα πολλά πράγματα και σίγουρα θα κάνεις πολλά ή κάποια compromises γιατί είμαστε στην Ελλάδα. Δηλαδή τα πράγματα εδώ είναι λίγο διαφορετικά. Διαφέρει, ας πούμε, το reach, δηλαδή αυτό που κάνεις, τι αντίκτυπο έχει σε επίπεδο που να σου φέρει income. Γι' αυτό είπα πριν για το business of things. Πρέπει να βρεις έναν τρόπο που να σου ταιριάζει κιόλας, ώστε το παίξιμό σου ή ό,τι κάνεις να μπορεί, ρε παιδί, με κάποιο τρόπο να γίνει ένα προϊόν που να σου φέρνει income consistently. Και αυτό δεν είναι πολύ εύκολο. Και γι' αυτό σου είπα για το business of things. Απλώς ξέρεις τι, υπάρχουν και πολλές περιπτώσεις ανθρώπων οι οποίοι ξεκινάνε αυτό το endeavor, τέλος πάντων, έχοντας στο μυαλό τους αυτό που λες, το income. Δηλαδή ξεκινάνε να το κάνουν αποσκοπώντας περισσότερο στο να δουν χρήματα στο πορτοφόλι τους από αυτό. Και ναι, μεν και το business of things είναι πάρα πολύ σημαντικό και το όλο στήσιμο, αλλά αν δεν το κλαις το μινόρε σου, δεν υπάρχει περίπτωση να κάνεις κάτι. Πάνω σε αυτό που λες, επειδή έχεις απόλυτο δίκιο, δεν το συζητάμε, ότι όταν ξεκινάς να το κάνεις, να παίζεις μουσική, απλά και τα λεφτά αλλάζουν πάρα πολλά. Το approach σου, ακόμα και το παίξιμο σου θα αλλάξει. Εμένα η τύχη μου ήταν ότι για πάρα πολλά χρόνια, σίγουρα για 6, μπορεί και παραπάνω, η κιθάρα δεν μου έδινε τίποτα από χρήματα. 0. Ζορίστηκα πάρα πολύ. Τόσο 0, δηλαδή 0. Δεν έκανα τίποτα, δεν μου έδινε τίποτα. Αυτό είναι που μου απέδειξε μέσα μου ότι δεν το κάνω γι' αυτό. Γιατί αν το έκανα για τα λεφτά στον πρώτο χρόνο, δεύτερο, τρίτο, ναι. Δηλαδή θα καθόμουν 6 χρόνια να μην βγάζω τίποτα και να αρνούμε, ας πούμε, να δουλέψω κάπου αλλού για τα λεφτά που έπαιρνα τότε, κάτι 200 ευρώ, 300 ευρώ το μήνα. Οπότε θα έλεγα ότι εμπιστεύτηκα την αίσθηση που είχα παίζοντας και δημιουργώντας, ας πούμε, content. Δηλαδή ήξερα ότι γουστάρω πολύ, ρε παιδί μου, να κάνω ένα improvisation και να το ανεβάζω και να προσπαθήσω να χτίσω ένα engagement κόσμο από κάτω και να κάνω κι άλλο από αυτό και να γνωρίσω κόσμο online από το εξωτερικό, γιατί και στην Ελλάδα δεν ήξερα κόσμο ακόμα. Τι να έκανα, ας πούμε, να βάζα αγγελία, γεια σας, είμαι κιθαρίστας, υπάρχει κανένας άλλος να παίξουμε. Οπότε ξεκίνησα απ' έξω και μετά ήρθα μέσα. Συνεργασίες με τον Ταλίφ, άλλοι τότε, στις πρώτες μέρες του YouTube, μετά με άλλους παίχτες και αυτό μετά με ξαναγύρισε λίγο μέσα και γνώρισα τη πιάτσα, ας πούμε. Ξέρεις τι έχει πλάκα αν το σκεφτείς, ότι παλιότερα λέγαμε, κοίτα αυτός το γύρισε για τα λεφτά και αναγκάστηκε και παίζει, ξέρω εγώ, σκυλάδικα. Ή το γύρισε για τα λεφτά και παίζει pop. Ή οτιδήποτε δεν είναι αυτό το οποίο ξεκίνησε να κάνει. Έτσι.
Και μετά βγαίνει το ίντερνετ και λέμε ότι κοίτα να δεις, πλέον μπορούμε όλοι να είμαστε εαυτός μας και να κάνουμε αυτό που θέλουμε γιατί δεν ελέγχει κανένας τι και πώς. Και πλέον μπορεί να αλλάξει το παίξιμό σου απλώς για να έχεις περισσότερα views, για να έχεις περισσότερα like. Δηλαδή, από ένα σημείο και μετά, όσο και αν αλλάζει η έκθεση και το μέσο, κάπου θα εμφανιστεί ρε γαμώτο αυτός ο γαμημένος, ο δράκος της αλλαγής και θα σου πει ότι θέλεις να βγάλεις περισσότερα φράγκα. Θα αλλάξεις αυτό που κάνεις, θα κάνεις αυτό. Είτε είναι σε σκηνές, είτε είναι στο ίντερνετ. Ισχύει σε όλους τους τομείς νομίζω. Και στα session ισχύει. Παντού ισχύει. Ναι, εννοείται και στα session. Νομίζω ότι ισχύει παντού. Ξέρεις, είναι αυτό που είπα πριν. Το ίδιο πράγμα ότι εάν μπει χρήμα στην εξίσωση και για κάποιο λόγο το κάνεις για να βγάλεις και κάτι, η κουβέντα αλλάζει λίγο μέσα σου. Είναι εσωτερικό ζήτημα. Τυχεροί είναι αυτοί που βγάζουν χρήματα λοιπόν κάνοντας αυτό που ακριβώς γουστάρουν και είναι. Σίγουρα πιο τυχεροί από τους υπόλοιπους που δεν κάνουν αυτό που αγαπάνε και ζορίζονται και βρίζουν κάθε Δευτέρα πρωί. Πού το βλέπεις να πηγαίνει όλο αυτό με το YouTube μακροπρόθεσμα? Εντάξει, δεν είναι κάτι το οποίο χρειάζεται να έχει Sony και καλά στο μυαλό σου καθημερινά, αλλά γενικότερα πού το βλέπεις να πηγαίνει? Γιατί έχει αλλάξει εντελώς. Ναι. Αλλάζει. Γενικότερα όλα αλλάζουν, αλλά από τότε που πήγε στην εξίσωση το ίντερνετ, social media κτλ. Και όλο αυτή το πόσο προσιτό είναι σε όλους μας, αλλάζουν πάρα πολύ γρήγορα τα πράγματα πλέον. Αλλάζουν πολύ γρήγορα. Δηλαδή, σκεφτόμαστε, ξέρω εγώ, πριν 8 ή 9 ή 10 χρόνια το YouTube για παράδειγμα, το οποίο ξεκίνησε το 2005-2006. 6, νομίζω. Και είναι άλλο πράγμα τελείως. Και γίνονται ραγδαίες αλλαγές σε πάρα πολύ γρήγορο χρόνο. Τώρα μιλάμε για 8-10 χρόνια πριν και νομίζω μιλάμε για έναν αιώνα. Ακριβώς. Εσύ το βλέπεις να πηγαίνει? Κοίτα, επηρεάζει πάρα πολύ την κουλτούρα παγκοσμίως και επηρεάζει πάρα πολύ και την ψυχολογία των ανθρώπων. Εγώ αυτό βλέπω. Γενικά, η τάση του να είμαστε στα social media και να δείχνουμε τον εαυτό μας και να θέλουμε να είναι όλα τέλεια και να φαινόμαστε τέλειοι, γαλουχεί λίγο τους ανθρώπους, όχι όλους, ανάλογα και το πόσο self-aware είσαι, αλλά γαλουχεί την ανθρωπότητα σε ένα πολύ ναρκισσιστικό λίγο environment. Δηλαδή... Έχει παλιώσει και αυτό όμως πλέον πιστεύω. Δηλαδή, ναι, μεν θα δεις σίγουρα τύπους οι οποίοι θα ανεβάζουν συνέχεια inspirational quotes και καλά και κάντε και ράντε και ρίξτε και μπήξτε και ξέρω εγώ τι, το οποίο έχει αρχίσει και εκνευρίζει λίγο γενικότερα, όμως το έχουν ψηλιαστεί. Ισχύει. Εγώ το λέω πιο πολύ, ρε παιδί μου, είναι αυτό που είπες πριν. Υπάρχει πολύ αυτό το ότι το ίντερνετ σου λέει τι να κάνεις και δεν κάθεσαι εσύ να δείξεις το ίντερνετ τι θες εσύ να δείξεις. Αυτή είναι η διαφορά. Ας πούμε, εγώ γι' αυτό και έχω 80.000 συνδρομητές και δεν έχω 1 εκατομμύριο ή 2 εκατομμύρια. Δεν έχω κάνει ακόμα compromises σε αυτό το επίπεδο. Ας πούμε, δεν κάνω κωμωδία. Δεν κάνω τα clickbait, ας πούμε, βίντεο του στυλ, τα 5 καλύτερα πράγματα για να κάνεις αυτό. Οι 5 καλύτερες μάρκες χορδών για να βάλεις. Τα 10 καλύτερα link που πρέπει να ξέρεις. Αυτά είναι στάνταρ βιντεάκια, πολύ μεγάλοι YouTuber κάνουν και βλέπεις ότι πάντα παίρνεις clicks από αυτό. Δεν έχω κάνει σχεδόν κανένα τέτοιο. Δηλαδή, κάνω αυτό που πάντα μου άρεσε, με πολύ όρεξη και τιμιότητα, δηλαδή παίζω το improvisation μου. Θα ανεβάσω μια ιδέα μου, θα κάνω το τζαμάρισμά μου με κάποιον φίλο μου ή φίλη κτλ. Και τελείωσε. Δηλαδή είμαι happy with that. Ό,τι μου δώσει. Αυτό. Είναι λογικό από τη στιγμή που η φάση σου είναι στο ίντερνετ και που κάνεις τα recording και όλα αυτά, να βλέπεις τη διαφορά. Ναι. Εγώ παίζω με αυτό το παλιακό θεόβαρη πράγμα. Εσύ παίζεις με ένα Axe-FX και από πάνω έχεις ένα MacBook και κάνεις τη φάση σου. Όλοι οι ήχοι σου είναι στημένοι μες στο Axe-FX, φαντάζομαι. Ναι, πλέον ναι, και έχω πάρει και αυτό το Quad Cortex που σου είπα, το οποίο ακόμα το μαθαίνω. Εντάξει, δεν νομίζω ότι ακόμα συγκρίνεται με το Axe-FX, για να λέμε την αλήθεια. Αλλά ναι, αυτή είναι η φάση μου. Είχα παλιά ενισχυτές, είχα μέσα boogie racks, 3-axis, το 50-50, μέσα boogie καμπίνα, αλλά δεν έπαιζα πιο αναλογικά. Είχα κάποια ωραία racks, κάτι lexicon, κάτι τέτοια ωραία. Αλλά όταν είδα ότι, ρε παιδί μου, και πρακτικά το γραφείο μου τότε στο σπίτι που έμενα ήταν πολύ μικρούλι και δεν χωράγανε αυτά τα γαϊδούρια. Συν τα decibel που πού να βάλω εγώ τώρα εδώ στην Αθήνα. Συμβολεύει ξεκάθαρα. Και κάποια στιγμή όταν έμαθα τη φάση με το κάρτα ήχου, software VSTs και μετά είδα και τα digital units, όλα αυτά τα XFX, λέω εδώ είμαστε. Ξέρεις, ακούω πολύ καλό ήχο, πολύ ωραία ποιότητα, στο 1/10 του μεγέθους, ας πούμε, του να έχω ένα rack και να σέρνω. Οπότε έκανα ένα transition σε αυτά, τη βρήκα πολύ ωραία τη φάση γιατί ταιριάζει και με αυτό που έμοιαζε να τίνω να κάνω με το YouTube και όλα αυτά. Και ξέρεις, έμεινα ή ξέμεινα σε αυτά. Και εντάξει, μου αρέσουν, τα απολαμβάνω, αλλά μου αρέσει και αυτό πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ μεγάλη ευκολία και η ψαλίδα έχει κλείσει τρομακτικά πολύ. Δηλαδή, όπως λέμε επανειλημμένος και με πολλούς άλλους άνθρωπους που έχουν κάτσει εδώ σε αυτήν την καρέκλα που κάθεσαι εσύ, άμα μας δέσεις τα μάτια και μας πεις τι παίζει τώρα πώς το λένε, το Fire, το τάδε ή το Kemper, μπορεί να μην καταλάβεις. Έτσι, ισχύει. Εννοείται. Ίσως να το καταλάβεις μερικές φορές στο χέρι σου, ίσως λίγο άμα κάτι latency. Και γενικότερα όμως έχει κλείσει τόσο πολύ ψαλίδα πλέον και θα συνεχίσει και θα γίνει και καλύτερα.
Και Ισχύει. είναι καθαρά τι σου αρέσει. Δηλαδή, πολλές φορές έλεγα ρε παιδί μου, επειδή γενικότερα εμένα η φάση με μπάντα είναι να πηγαίνω να παίζω σε μικρά μαγαζιά κτλ. Επομένως το να κουβαλάω ενισχυτή και να πρέπει να το μαϊκάρεις ή σε ένα μαγαζί το οποίο να παίξει πάρα πολύ χαμηλά ή οτιδήποτε. Λες ότι λύνεται αν αρχίσει και παίξει με ένα Helix, αν παίξει με ένα Keypera και παίξει με κάτι τέτοιο. Αλλά απ' την άλλη αρχίζει και εξαρτάσαι λίγο από monitor, αρχίζει και εξαρτάσαι λίγο από in-ear. Δηλαδή υπάρχουν και εκεί πραγματάκια τα οποία δεν είναι και ο παράδεισος. Όχι βέβαια. Αλλά σίγουρα τώρα άλλο να πρέπει να πας ένα tour με μια μπάντα που κάνει τη φάση σου ή οτιδήποτε και έχει ένα συγκεκριμένο budget και να πρέπει να βρίσκεις κάθε φορά ενισχυτή, να σου στέλνουν ενισχυτή ή να βρίσκεις να κουβαλάς δικού σου και άλλο να έχεις στην τσάντα σου μια φέτα και να πηγαίνεις και να παίζεις κανονικά και να έχεις και τον ίδιο ήχο ακριβώς. Αν έχεις και έναν ηχολήπτη που να ξέρει τι κάνει. Ακριβώς. Κάτι άλλο που θέλω να θίξουμε. Το παίρνω πάνω μου, ξέρω κάτι άλλο που ήθελα να θίξουμε. Έτσι. Σχετικά με endorsements, επειδή εννοείται πως αυτή η φάση των YouTubers, των YouTube και οτιδήποτε έχει exposure, ρε παιδί μου, τι φέρνει, endorsements και το τι κυνηγάνε γενικότερα ανέκαθεν οι κιθαρίστες, endorsements. Κοίταξε, αυτό για μένα είναι μια μεγάλη πονεμένη ιστορία με το endorsement. Δηλαδή, τι θα πει endorsement? Endorsement σημαίνει artist price, endorsement σημαίνει μου δίνεις 1-2 όργανα, endorsement σημαίνει ότι με πηγαίνεις στις εκθέσεις για να παίζω, endorsement τι σημαίνει? Πολύ σωστή ερώτηση. Εσύ πώς το βλέπεις αυτό? Αυτή είναι μια κουβέντα που την είχαμε κάνει αρκετά παλιά, προαμνημονεύτων χρόνων, με τον Θοδωρή τον Ζήρα, ο οποίος μας είχε πει, ρε παιδί μου, σοφά τότε, ότι ξέρεις τι, το endorsement για μένα δεν είναι σου δίνω ένα τάδε της εκατό μείον. Το endorsement για μένα σημαίνει ότι σου κανονίζω να έρθεις στην τάδε έκθεση, να κάνεις σεμινάριο, να παίξεις, για να υπάρχει και προβολή του οργάνου ή οτιδήποτε. Ναι. Πώς το βλέπεις εσύ αυτό το πράγμα? Κοίτα, endorsement θεωρώ αντικειμενικά πλέον και με την εμπειρία μου ότι είναι μια συνεργασία και μια επαγγελματική συνεργασία. Που σημαίνει ότι είναι μια σχέση του artist με μια εταιρεία, όπου προφανώς η εταιρεία θέλει να εκμεταλλευτεί το κοινό ενός καλλιτέχνη για να πουλήσει ενδεχομένως παραπάνω ή να αυξήσει τις πωλήσεις των προϊόντων της και θεωρητικά σε αντάλλαγμα ο artist μπορεί να πάρει κάποια πράγματα in return. Το πόσο μεγάλο είναι το κοινό σου ή πόσο ποιοτικό είναι το παίξιμό σου ή οτιδήποτε ή πόσο συχνές είναι οι εμφανίσεις σου live επηρεάζει και τη σχέση αυτή του endorsement. Υπάρχουν διάφορα brackets, διάφορα πώς να το πω, ας πούμε, layers από endorsements. Μπορεί να θεωρείται endorsement ότι πήρες μια μικρή έκπτωση, 10%, 20%. Μπορεί να θεωρείται endorsement ότι παίρνεις free gear. Μπορεί να θεωρείται endorsement ότι σε πάει μια εταιρεία κάπου να παίξεις. Όλα αυτά έχουν να κάνουν με το πόσο μεγάλος είσαι εκεί έξω, πόσο κοινό έχεις και πόσο πείθεις το κοινό σου να πάρει αυτά με τα οποία εσύ παίζεις. Η φάση με μένα με τα endorsements ξεκίνησε ότι στο παρελθόν, ρε παιδί μου, όταν έπαιζα πες τα πρώτα 2 χρόνια στο YouTube, μου είχε μπει η ιδέα, ρε παιδί μου, να έχω endorsements. Έτσι, χαζά τελείως ηλίθια, μου είχε μπει στο μυαλό ότι, ρε παιδί μου, αφού είμαι στο YouTube πρέπει να έχω endorsements. Χάζος τελείως. Όπου προσέγγισα προφανώς εταιρείες, μπας και χτυπήσω κάποιο endorsement και δεν πήρα απάντηση από πουθενά. Και δικαίως, γιατί ούτε κοινό μεγάλο είχα, παίζει να είχα 4.000 συνδρομητές, δηλαδή πού πας. Αλλά και η τάπα και το μάθημα, μάλλον καλύτερα, που πήραν ότι δεν πάει έτσι. Δεν πάω στέλνω σε μια εταιρεία, γεια σας, δώστε μου gear, ή ξέρω εγώ, γεια σας, είμαι ο τάδε, άρα επειδή κάνω βιντεάκια πρέπει να μου δώσετε κάτι. Οπότε εκεί λίγο, αν θες, το βούλωσα και λέω: ξέρεις τι, δεν πρέπει να λειτουργήσει έτσι. Πρέπει να παίξεις, ας το πράγμα να ανθίσει μόνο του και θα δεις μετά εάν και κάποια εταιρεία θελήσει να κάνει κάτι με σένα. Οπότε περνάνε τα χρόνια και ήμουνα σε επαφές με τον Jeff Kiesel που έχει την εταιρεία. Και κάποια στιγμή έτσι. Ενώ έχει μεγαλώσει και το κανάλι. Έχει μεγαλώσει το κανάλι, έχω φτάσει καμιά 15.000, 12.000 συνδρομητές. Και λέω: ξέρεις, δεν του ξαναστέλνω ένα μήνυμα στο Facebook. Να δω, ρε παιδί μου, που είμαστε. Του στέλνω ένα μηνυματάκι, του λέω: γεια σου, Jeff, το και το. Το κανάλι μου από την τελευταία φορά που είχαμε μιλήσει έχει πάει εκεί. Ξέρεις, βλέπω τις κιθάρες σου, μου αρέσουν πάρα πολύ, είναι πολύ κοντά σε αυτά που εγώ θέλω και παίζω. Θα με ενδιαφέρει μια μελλοντική συνεργασία. Βλέπει λίγο το κανάλι, μου απαντάει μερικά λεπτά μετά. Μου λέει: μ' αρέσει πολύ το content σου. Μίλα με τον artist relation τύπο που έχουμε, τον Brandon, και πες του ότι μιλήσαμε. Μιλάω με τον Brandon, με το που βλέπει αυτό το content, μου απαντάει μια μέρα μετά και μου στέλνει συμβόλαιο. Του άρεσε αυτό που κάνω, μου λέει: ωραίο, ταιριάζει με τις κιθάρες μας, και μου στέλνει ένα συμβόλαιο με, όπως το είπα και νωρίτερα, 2 δωρεάν κιθάρες και μια μεγάλη έκπτωση. Οπότε παίρνω τις 2 Άρης, μετά με τον καιρό παίρνω και τις άλλες 2 και προκύπτουν και οι συνεργασίες, το NAMM Show, να πηγαίνω εκεί. Αυτό που μου άρεσε τώρα με την Kiesel συγκεκριμένα, σε σχέση με άλλες εταιρείες κιθαρών που μιλάω με φίλους Έλληνες που έχουν πολύ μεγάλα συμβόλαια επίσης, είναι ότι σαπορτάρει πάρα πολύ τους artists. Κάτι το οποίο δεν το βλέπω σε άλλα πολύ μεγάλα brands όπως π.χ. οι Ibanez, όπως ξέρω εγώ, Music Man. Δεν δίνει τόσες δεκάρες, ας πούμε. Θα μου πεις, έχει από κάτω ονοματάρες, έτσι. Ακριβώς.
Στην Kiesel βλέπω, ρε παιδί μου, ένα πολύ δυνατό push στους artists. Από το να σε κάνουν repost, να μιλάνε για σένα. Στην NAM που πήγα, μου είχαν φτιάξει αφίσα, ας πούμε, και είδα τα μούτρα μου να κρέμονται εκεί πέρα και λέω, όπα, ας πούμε, τρελάθηκα. Νιώθεις, ρε παιδί μου, μια αγάπη, σαν να είναι οικογένεια. Και μου αρέσει αυτό στα endorsements. Να νιώθω, ρε παιδί μου, ότι με σέβονται. Αν δεν το νιώθω, δεν μπαίνω καν. Δεν χρειάζεται πια να γράφω ότι με χορηγούν αυτοί, ας πούμε, για να δείξω τι. Η φάση είναι ότι με το που μπήκα στην Kiesel, ήμουν τότε σε επαφές και με την Ernie Ball και με την Groove Gear. Και με το που μπήκα στην Kiesel και το επικοινωνήσαμε αυτό, με υπογράψαν με τη μία. Δηλαδή, πόσο ρόλο παίζει η κιθάρα. Εννοείται, το endorsement της κιθάρας. Μετά the rest is history. Έχουν συμβεί διάφορα κουλά. Το τελευταίο κουλό είναι με το Axe FX, που χωρίς να έχω μιλήσει ποτέ στη ζωή μου με τη Fractal, δεν έχω στείλει τίποτα. Έπαιζα με το 2, το Axe FX 2, το οποίο το είχα πάρει μεταχειρισμένο εδώ από Αθήνα, μόνος μου έτσι, από ένα παιδί. Έπαιζα πολλά χρόνια στο YouTube με αυτό. Και παίρνω μία μέρα ένα email, το καλοκαίρι αυτό που μας πέρασε, τον Ιούνιο, τον προηγούμενο, από την Fractal, από την G66 για την ακρίβεια, που είναι ο dealer της Ευρώπης. Okay. Και μου λένε, γεια σου Στέλ, βλέπουμε τα βιντεάκια σου τόσα χρόνια, respect που παίζεις με το Axe FX 2 τόσα πολλά χρόνια και δεν το έχεις αλλάξει και αυτά. Σου έχουμε μία πρόταση, ρε παιδί μου, να μας στείλεις πίσω το Axe FX 2 και να σου στείλουμε free of charge, έτσι δωρεάν, σαν ένα thank you, το Axe FX 3, το καινούργιο, το Mark 2. Λίγο τώρα μου κάνουν πλάκα. Αυτό είναι κανένα κινέζικο scam. Όχι! Ψάχνω να βρω το κινέζικο email κάπου, κάτι να λέει, ένα περίεργο τέτοιο. Τα βλέπω όλα legit. Μπαίνω στο Instagram, μπαίνω στο G66 και στέλνω μήνυμα. Και τους λέω, παιδιά, έχω πάρει μήνυμα από μια Suzy κάτι, Suzy Eisler, και μου στέλνει, λέει, ένα XFX. Εγώ ισχύει αυτό το πράγμα, τώρα είμαι εδώ live. Και μου απαντάει ο υπάλληλος στο Instagram της official σελίδας τους και μου λέει, μισό να ρωτήσω, ρωτάει, έρχεται πίσω και μου λέει, ναι, η Suzy είναι το αφεντικό μου, λέει. Είναι η διευθύντρια της G66 και μου λέει ότι όντως σου έχει στείλει αυτό το email. Περιμένουμε, λέει, να απαντήσεις. Προφανώς μπαίνω στο email, λέω, φακία, στείλ το, στο στέλνω όποτε θες. Και μου στείλανε ένα XFX 3 τζάπα απλά επειδή κάνω βιντεάκια. Και αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον στο τι μπορεί να φέρει και το online content, χωρίς εγώ να είμαι, ας πούμε, δεν ξέρω, ο Jared Dines που έχω 3 εκατομμύρια followers. Ισχύει. Έτσι. Αυτό. Μου είσαι αυτό που είπες τώρα, ρε παιδί μου. Σκέφτομαι, ξέρεις, γενικότερα τις εταιρείες, PRS, Gibson, Fender, οτιδήποτε. Την Kiesel, τη Musicman. Και πάντα και εκεί στον NAMM όταν περνάω, επειδή εγώ δεν έχω ιδιαίτερο χρόνο να φεύγω, επειδή από το booth του Τσάκαλη. Σωστά. Αλλά έχω λίγο χρόνο, κάνω μια βολτίτσα. Έτσι. Βλέπω λίγο. Και όταν περνάω και βλέπω, ξέρεις, τα παιδιά στην Kiesel που αράζουν, τους YouTubers, το να τα σκέφτομαι για κάποιο λόγο μου εμφανίζεται, ξέρεις, ότι καθένας θα πρέπει να φοράει μια μπλούζα που να γράφει τον αριθμό των subscribers. Δηλαδή, φίλε. Πραγματικά. 3 εκατομμύρια. Όπα. 4. Δηλαδή. Σε φάση δεν ξέρω. Ναι, μεν. Και εγώ προφανώς μέσα σε αυτόν τον κόσμο είμαι και βλέπω και παρακολουθώ και όλα αυτά, αλλά απ' την άλλη μου φαίνεται και λίγο περίεργο. Είναι. Σου λέω είμαι διχασμένος. Ένα κομμάτι είναι πολύ μπάρμπας, είναι πολύ γέρος. Καταλαβαίνω ακριβώς πώς το λες. Ξέρεις τι. Είναι πολύ μεγάλη αλλαγή και εντάξει, έχει χτυπήσει κυρίως την νεολαία που διακαώς προσπαθεί να αυξήσει τα views, να κάνει, να δείξει. Και με τρόπους όχι μόνο κιθαριστικούς, π.χ. δες τον The Do. Φαντάζομαι θα τον ξέρεις. Τον τυπάκο που κάνει διασκευές και παίζει στο Omegle. Στάνταρ θα έχεις τη βιντεάκια του. Κάπου μπορεί να έχω πει. Ένας Αμερικάνος ο οποίος έχει ξεσχιστεί στα views. Ουσιαστικά μπαίνει faceless και πάει και παίζει covers και ό,τι να είναι, ό,τι του κατέβει σε τυπάκια, ας πούμε, στο Omegle. Και ο τύπος έχει κάνει τρομακτικό πάταγο και έχει και πολύ κομμωδία μέσα και τέτοια. Παίζει με μία μάτζεστη κόκκινη. Που παίζει στο δρόμο. Όχι, δεν παίζει δρόμο. Στο δωμάτιό του. Όχι. Τέλος πάντων, θέλω να πω ότι δεν έχει άδικο. Έχει γίνει λίγο, πώς να το πω τώρα, σαν CV, σαν βιογραφικό. Ότι φίλε, εγώ έχω 1 εκατομμύριο, εσύ πόσο έχεις. Ναι. Δεν έχει καθόλου άδικο. Παίζουν και τα πληρωμένα views επίσης. Έτσι. Καλά, ναι, μακριά από τέτοιες ηλικιότητες. Δηλαδή, το μόνο που γεμίζει είναι την άδεια σου ψυχή και το ego. Δηλαδή, σαν πληρώνεις ανθρώπους που παιδιά παίζω. Αν έρθετε, θα σας δώσω 50 ευρώ. Ναι, δηλαδή, ξέρεις τι, το οργανικό είναι πολύ γαμάτο. Για τον βασικό λόγο ότι η ερώτηση που έκανα και στα παιδιά είναι ότι γιατί θέλετε τα views, ρε παιδί μου. Δηλαδή, τι τα θέλουμε τα νούμερα. Τι θέλουμε να τα κάνουμε τα νούμερα. Έστω ότι έχω 1 εκατομμύριο subs. Να πάρουμε endorsements. Οκ, μία απάντηση είναι αυτή. Ας πούμε για μένα. Να πάρουμε λεφτά από το YouTube. Καλά, θα μου πει τα πληρωμένα views, τα έχει πληρώσει. Okay, ναι. Αυτό που είπες είναι μια καλή απάντηση. Ότι θέλω να έχω subs γιατί με κάποιο τρόπο θέλω να βγάζω λεφτά. Θέλω να τους πουλάω τα πλατούρες ή να τους πουλάω package στο JTC. Καλά, συγγνώμη, αλλά όταν πληρώνεις views, φαντάζομαι, επειδή και εμείς ποτέ δεν έχουμε μπει σε τέτοια διαδικασία. Κοιτάξτε, είμαστε ένα κιθαριστικό κανάλι στα ελληνικά. Κατάλαβες. Δηλαδή και πάλι τα views που έχουμε είμαστε υπερευχαριστημένοι. Και δεν το κάνουμε προφανώς για χρήματα αυτό. Εννοείται. Αλλά το θέμα είναι ότι φαντάζομαι όταν πληρώνεις views
δεν είναι ότι γίνεται reach στο κοινό που σε ενδιαφέρει. Πολύ Φαντάζομαι σωστά. σε click farms πηγαίνουν αυτά, σε κάτι τριτοκοσμικές χώρες, οι Πολύ οποίοι σωστά. είναι τώρα κάτι και δεν σπρεντάρετε το content σου όπως θες. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και το είπα και τις προάλλες στα παιδιά ότι και να χτυπήσω παλαμάκια και αύριο το πρωί να πληρώνετε όλοι σας και να έχετε 1 εκατομμύριο subscribers. Οπουδήποτε θες, στο Instagram, στο YouTube. Ένας αριθμός θα άλλαγε για το βίντεο. Ναι, δεν γίνεται ROI, δηλαδή δεν έχεις return σε αυτό το investment που έκανες. Κανένας από τους 1 εκατομμύριο δεν θα μπει να δει. Δεν είναι καν actual accounts, είναι bots. Δηλαδή, ωραία, τι να το κάνω, να δείξω στη Σούλα και στο Μίτσο ότι είμαι διάσημος. Δηλαδή, πραγματικά πιστεύω ότι γεμίζουμε απλά τον αρκισισμό και τον εγωισμό μας, τίποτα άλλο. Δηλαδή, για μένα, άστο οργανικά και όπου πάει. Εμένα είναι 80.000 ανθρωπάκια τα οποία το πατάνε μόνοι τους. Αν το ξεπατήσουν μαγιά τους, αν το ξαναπατήσουν το subscribe μαγιά τους. Δηλαδή, δεν με νοιάζει το νούμερο, δεν δίνω δεκάρα. Δηλαδή, κάνω αυτό που μου αρέσει. Μου έχει φέρει πολύ ωραία πράγματα στη ζωή μου που δεν τα έχω προγραμματίσει, ούτε τα αποζητούσα με κάποιον πολύ εσωτερικό τρόπο. Απλά μου άρεσε πάντα να παίζω improvisations και να μαθαίνω λίγο παραπάνω. Και ειδικά απλά σε ανθρώπους που παίζουν πολύ ωραία κιθάρα, including you. Οπότε αυτό ήταν πάντα το goal μου, να παίζω δίπλα σε ανθρώπους και να μαθαίνω πράγματα και μετά να πηγαίνω στο σπιτάκι μου να τα κοιτάω και να λέω τι ωραίο αυτό. Θα το βάλω κι εγώ. Και αν αυτό τυχαίνει και το τραβάω μια κάμερα και εγώ το ανεβάζω το βράδυ και αρέσει σε 10 φουκαράδες, γάμο. Αλλά δεν θα πλήρωνα για να μεγαλώσει ένα νούμερο και να πω: κοίτα, ας πούμε, έχω 30.000. Και τι έγινε. Στέλιος η απόδειξη ότι υπάρχουν και συνειδητοποιημένοι YouTubers. Τι να πω, ναι. Κοίτα, εν τω μεταξύ, κάτι ακόμα που θέλω να σου πω σχετικά με τα views. Έχω υπάρξει κι εγώ ένοχος σε αυτό το πράγμα. Οπότε καταλαβαίνεις κι εγώ, βλέπω πολύ YouTube, βλέπω πολύ κιθαριστικό YouTube, βλέπω πολύ ίδια πράγματα. Έχω υπάρξει και τυχερός έτσι ώστε να συμμετέχω σε ένα πάρα πολύ μεγάλο κανάλι και να κάνω content για αυτούς. Πρέπει μια κιθάρα, έτσι. Ναι, αλλά το θέμα είναι ότι όταν βλέπω βίντεο σε πράγματα, τυχαίνει πολλές φορές να γκουγκλάρω κάτι, να γκουγκλάρω ένα cover, να γκουγκλάρω ένα κομμάτι. Μπορεί να θέλω πάρα πολύ γρήγορα να μάθω κάτι για να παίξω κάπου. Θα πατήσω το βίντεο με τα περισσότερα views να δω τις περισσότερες φορές. Το οποίο σημαίνει ότι. Πώς λέμε ότι τα λεφτά πάνε στα λεφτά. Το προκαλούμε λίγο. Το προκαλούμε, ισχύει. Και το κακό πράγμα είναι, επειδή έχω προσπαθήσει λίγο να το παίξω, ξέρεις, λίγο εξής, κόντρα στο κατεστημένο και να πηγαίνω στο όχι πρώτο ρε παιδί μου, που να ψάχνω τέτοια πράγματα. Έχω συνειδητοποιήσει ότι χάνουμε τόσα διαμάντια παίξιμάτων, δηλαδή 34.000 views, σιγά μην το δω. Το άλλο έχει 2,5 εκατομμύρια, κατάλαβες. Έχεις πολύ δίκιο σε αυτό. Φίλοι, υπάρχουν πάρα πολύ όμορφα βίντεο, κιθαριστικά μιλάω τώρα, στη φάση μας, στον κόσμο μας, που πραγματικά τα χάνουμε απλώς επειδή. Μπαίνουμε σε αυτή την παγίδα. Ναι. Ισχύει. Ή ξέρω εγώ, όταν μπαίνεις σε ένα Instagram και θες να ψάξεις έναν άνθρωπο, επειδή σου έχει αρέσει η δουλειά του. Για μένα αυτός είναι ο πιο ωραίος τρόπος να ανακαλύψεις κάποιον μέσω του social media. Όχι από τα social media, από μια ολοκληρωμένη δουλειά του, από κάτι το οποίο έχει αρχή, μέση και τέλος, από μια ταινία, από ένα δίσκο, από ένα κομμάτι, έστω από το Spotify, το οποίο μπορεί να είναι και αυτό μέσα σε αυτή τη συνομοταξία των ψιλο-social και να λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο, με αλγόριθμους, με το ένα με το άλλο, αλλά τουλάχιστον ανακαλύπτεις νέα μουσική και είναι εκεί και δεν είναι κλεμμένη. Έτσι. Και αυτό είναι κάτι. Και το να πηγαίνεις να ψάχνεις ένα μουσικό στο Instagram του, απλώς επειδή έχεις ακούσει τη δουλειά του και σε έχει τραβήξει πάρα πολύ και θες να το γνωρίσεις καλύτερα στο Instagram του ή οπουδήποτε. Πολλές φορές, ρε φίλε, ακούω φανταστικά πράγματα τα οποία με τρελαίνουν και μπαίνω και βλέπω, ξέρω εγώ, 8.000 followers, 5. Και λέω, ορίστε, αυτός ο άνθρωπος έχει φοβερά πράγματα να δώσει και αν κάποιος το αντιμετώπιζε με το ότι αυτός δεν έχει 585 εκατομμύρια followers στο Instagram, δεν θα ασχοληθώ. Δηλαδή, χάνουμε πράγματα και με αυτό. Σίγουρα. Εγώ δεν το προσεγγίζω καθόλου έτσι. Δηλαδή, ακριβώς σαν και εσένα, αν κάτι μου αρέσει, μπαίνω το ακούω, δεν κοιτάω το νούμερο του. Εξάλλου, αν το καλοσκεφτούμε, τα πολύ μεγάλα νούμερα, αν το παρατηρήσουμε, σαν και σαν κιθαρίστες, θα δεις ότι ποτέ δεν είναι στους αγαπημένους μας ή πολύ καλούς κιθαρίστες. Τα εκατομμύρια των subs τα έχουν οι Αμερικάνοι comedians. Jared Dines, ο The Doom, ο Davey 504 που είναι φοβερός μπασίστας, άσχετο με κιθάρα, αλλά κάνει έτσι comedy, καλό comedy, αλλά ξέρεις, ο Σφόγλι, ας πούμε, που είναι ο απόλυτος ήρωάς μου, έχει νομίζω 30.000 και απορώ, λέω, πώς τον ακολουθούν μόνο 30.000 άνθρωποι. Ξεκάθαρο δηλαδή, παράδειγμα. Φύγετε από μένα, πηγαίνετε στον άνθρωπο να μάθετε κάτι σπουδαίο, ας πούμε. Δηλαδή, υπάρχουν και βίντεο τα οποία έχουν κάποια εκατομμύρια views, τέλος πάντων, 1,5 μέχρι 2, θυμάμαι κάτι. Αλλά αυτό που είπες ακριβώς, δηλαδή, ξέρω εγώ, ποιο είναι το καινούριο που έκανε με την κουφετή τη Σαρβέλ, ναι, που το είχε ξανακάνει. Ένα playthrough. Ένα πολύ ωραίο playthrough. Τώρα δεν θυμάμαι και εγώ το όνομα, προχθές το έβλεπα. Πώς λέγεται, το All is not lost, δεν θυμάμαι. Νομίζω ναι, κάπως έτσι, ναι. Τέλος πάντων.
Και αυτό έχει πάρα πολύ λίγα views σε Metal Gear. Πραγματικά το βλέπεις, Πώς είναι μια γίνεται, πανδεσία. Το έχω δει δεκάδες φορές. Δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι στους οποίους βάζω να ακούσουν να δουν και να ακούσουν αυτό το playthrough από έναν τύπο ο οποίος, χίλια συγγνώμη Μάρκο, το ξέρω ότι σ' αγαπώ, αλλά δεν είσαι και το πιο ωραίο παιδί, ρε φίλε, εκεί έξω. Και εκτός από αυτό, το ακούει βλέπει έναν άνθρωπο ο οποίος, όπως είπα, δεν είναι μοντέλο, να παίζει μια κιθάρα και το βλέπει ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει να κάνει καθόλου με κιθάρες ή οτιδήποτε και το ακούει και λέει ξαναβάλτο, σε παρακαλώ, ξαναβάλτο. Δηλαδή... Εδώ, ξέρεις τι, έρχεται και συγγνώμη σε διακόπτω αυτό που έλεγες νωρίτερα. Έχει αλλάξει και αυτό που είπα και εγώ νωρίτερα. Έχει αλλάξει το ίντερνετ τα standards της εικόνας και ο κόσμος ψωνίζει λίγο με τα μάτια του πολύ φαντεζή. Δηλαδή μπαίνει, βλέπει την εικόνα, αν ο άλλος δεν φοράει το fancy μπλουζάκι, δεν έχει τη φρατζούλα, δεν κουνιέται λίγο περίεργα, ξέρω εγώ, έτσι να είναι πιο μοντέρνος. Και βλέπει τον Μάρκο τώρα που, όπως λες, φαίνεται σαν να είναι, ξέρω εγώ, ο θείος μου, Ναι. αλλά παίζει σοκαριστικά πράγματα και δεν τον τραβάει οπτικά η εικόνα του βίντεο. Αυτό αποδεικνύει αυτό που πες πριν, ότι ο κόσμος καμιά φορά μπαίνει και δεν κοιτάει, ρε παιδί μου, το παίξιμο και τον ήχο. Παρατηρεί το product. Ακριβώς. Και κρίνει λανθασμένα για μένα. Κοίταξε, γενικότερα ανέκαθεν συνέβαινε αυτό. Θεωρώ. Πιθανότατα, Πάντα, ναι. πάντα. Οι περισσότεροι. Με το μάτι. Με το μάτι, φίλε. Με το μάτι, απλώς τώρα είναι τεράστιο το scale. Είναι πολύ μεγάλο το σκέλι, έχεις Αυτό. δίκιο. Έχεις δίκιο. Αλλά είναι λίγο άδικο, ρε γάμο. Δηλαδή, ο Σφόγγλ τώρα 30.000 έπρεπε να έχει εκατομμύρια αυτός ο άνθρωπος. Δηλαδή. Εντάξει. Να σου πω κάτι. Αυτοί που έχει, ρε φίλε, όμως τους έχει Πολύ συγκινήσει τιμή. τόσο πολύ που πραγματικά, δηλαδή. Ναι. Τι να σου πω. Ναι. Επίσης, ρε φίλε, ξέρεις τι σκεφτόμουν. Για αυτό που σε ρώτησα που πάει το YouTube και τέτοια. Όσο πάει η φάση, γίνονται όλοι πιο πολύ καλοί. Ναι, ισχύει πάρα πολύ αυτό. Και γενικότερα, ξέρεις, θα γίνονται όλο και περισσότερα. Όσο αυξάνεται ο πληθυσμός, όσο επηρεάζει. Σκέψου ότι κάθε ένας από αυτούς τους παίκτες επηρεάζει τεράστιο αριθμό ανθρώπων πλέον, γιατί το ρίσκο του είναι μεγάλο. Είναι σαν ιός το πράγμα. Είναι σαν ιός ακριβώς. Και βλέπω, ας πούμε, θα έχεις δει τον Max Όστρο, αυτό το πιτσιρικά στο Jump Track Central, ένα πιτσιρικάκι με τα γυαλάκια που βγήκε και μας έχει βγάλει, ας πούμε, τα γυαλιά εμάς. Τα έβαλε αυτός, τα βγάλαμε εμείς. Που παίζει σοκαριστικά πράγματα και λέω 16 χρονών παιδί να παίζει έτσι, πώς γίνεται. Γιατί κάτι Ματέο Μανκούσο και τέτοια. Ο Μαγκούσο, δηλαδή σοκαριστικά παίξήματα. Γενικότερα δεν ξέρω πού θα φτάσει αυτό, ρε φίλε. Πιστεύω ότι οι απίστευτοι εξωπραγματικοί κιθαρίστες θα κατακτήσουν τη γη και Είναι πολύ πιθανό θα να ζούμε σε ένα κάνουμε... πλανήτη που θα παίζουν όλη κιθάρα. Θα κάνουμε... Μακάρι, ξέρεις, αυτό ήταν πολύ ωραίο. Θα είμαστε όλοι σαν να είναι μέρη. στο Νάσβιλ. Που στο Νάσβιλ, ξέρεις, υπάρχει το saying, ρε παιδί μου, ότι ο κιθαρίστας, ο πιτσαδόρος που θα σου φέρει την πίτσα, σε έχει την κιθάρα για πλάκα, ρε παιδί μου. Απλώς ξέρεις. Είναι και πιτσαδόρος αυτό. Ναι. Κοίτα, το πράγμα έχει εξελιχθεί γιατί η πληροφορία έχει μοιραστεί. Και μέσω των media όλοι οι παίχτες έχουν δείξει αυτά που ξέρουν, όλοι οι πιτσιρικάδες τα βλέπουν και τα μαθαίνουν. Ας πούμε, εμείς για να πάρουμε ένα DVD του Πετρούτσι το κάναμε θέμα. Αγοράσαμε περιοδικό, περιμέναμε τον άλλο μήνα, το μελετάγαμε όλη τη μέρα. Και έχουμε ζήσει και στο μετέχνιο εμείς. Αυτή Ακριβώς. είναι η δική μας γενιά Έχουμε που έχει και τα αυτό δύο. το ωραίο πράγμα. Ότι έχουμε αρκετές αναμνήσεις από το προηγούμενο, έτσι ώστε να Αναλογικήλα. μπορούμε να το αλλά είμαστε και πολύ μέσα και σε αυτό. Έτσι. Δηλαδή, Έτσι. για σκέψου παιδιά που γεννιούνται τώρα. Ξέχασα. Που δεν ξέρουν τι σημαίνει να βάζεις το μολύβι στην κασέτα για να μαζέψεις έξω την ταινία. Πραγματικά, ρε φίλε. Εντάξει. Ρετρό. Εν τω μεταξύ και το άλλο το που έχει πολύ γέλιο, ρε φίλε. Επειδή είναι τόσο μεγάλη η έκθεση σε όλο αυτό και επειδή πολύ νεαρά παιδιά εκτίθενται σε φοβερά παίξήματα, βλέπεις τρομερή οριμότητα από μικρή ηλικία στο παίξο. Βλέπεις φασιολογία και Απίστευτο, δηλαδή, ισχύει. ξέρω εγώ, είχαμε γνωρίσει τον Νάμ τον Ντάνι Καπέλη. Ένα παλικάρι ο οποίος είναι εξαιρετικός κιθαρίστας, ρε φίλε. Και ήμουνα με τον Τυρόπουλο, τον Ζαντιώτη και τον Καραγιάννη και τον Τζάκαλη και το κοιτάγαμε έτσι. Ιταλός. Όχι, Αμερικανός με ιταλικό επίθετο. Ξέρεις αυτό που είναι άδικο. Εντάξει, Όποιος Αμερικανός έχει ιταλικό επίθετο Παίζει παίζει κιθάρα. Πετρούτσι. Και παίζει απίστευτα. Πετρούτσι, Σατριάννη, τι να σου πω. Πραγματικά. Ρε φίλε, το παιδί έπαιζε με οριμότητα απίστευτη. Δεν είναι μόνο στα chops. Ισχύει, Και φίλε. κοιταζόμαστε, λέω Μπάμπη Τυρόπουλος. Τώρα κοιταζόμαστε και λέμε. Εκεί πάει το πράγμα, ναι. Και το παιδί ξέρει ούτε καν να είναι με τη μύτη μέχρι πάνω ή οτιδήποτε. Ούτε Κάποιο καν. παλικάρι, ρε παιδί μου, που έπαιζε φοβερά σε μικρή ηλικία στα δικά μας τα νιάτα, Ήταν μπορεί να μην πρόδειξη, μιλιόταν, ναι, ξέρεις, ναι. να μην είχε ακόμα συνειδητοποιήσει ότι ξέρεις. Ξέρεις ποια είναι η διαφορά. Αυτό το παιδάκι τώρα που παίζει έτσι βλέπει ότι κι άλλοι το κάνουν. Βλέπει ότι κι άλλα παιδιά ακριβώς. μπορεί όχι σαν αυτόν, αλλά πολύ κοντά παίζουν καλά. Οπότε ίσως και το ego πέφτει στις νέες γενιές. Και μακάρι, γιατί κάποτε αυτό που λέει ο κιθαρίστας θα είναι εδώ πάνω η μύτη του. Εγώ παίζω και κανείς άλλος. Παίζει και πολύ πίεση πιστεύω σε αυτούς. Παίζει. Ίσως ναι, που είναι μικρά και Παίζει που πρέπει να παραπάνω πετύχεις πίεση. εσύ. Ναι, ναι, δηλαδή σκέψου αυτά που εμείς τώρα συζητάμε για τα views. Σκέψου ένα τέτοιο παλικάρι το οποίο Ναι. ξέρει και πολλά από αυτά ξεκολώνονται στη δουλειά. Έτσι. Μπορεί Έτσι. να το έχουν, αλλά ξεκολώνονται. Και να λένε πω, κοίτα να δεις, ο μικρός Γιαννάκης έχει 7.500 followers και έχω 5. Θα κάτσω να λιώσω ακόμα παραπάνω και θα ανεβάσω. Δηλαδή νιώθω ότι υπάρχει μια πίεση σε αυτούς. Μπορεί, αν το βλέπει κάποιο έτσι, υπάρχει. Εγώ δεν μπορώ καν να το δω έτσι. Γιατί θα με τρελάνε αυτό το πράγμα. Δηλαδή να μπω και να κάθομαι να συγκρίνομαι και να κοιτάω τα νούμερα και πέρασε αυτόν ή με περνάει αυτό.
Δηλαδή τους συνδρομητές πολλές φορές δεν τους θυμάμαι καν. Δηλαδή μου τους θυμίζουν ότι μου στέλνει άλλος μήνυμα, μαλάκα μπαίνεις 80K. Λέω μπαίνω 80K, what the fuck, ας πούμε. Δεν το κοιτάω τόσο όσο φαίνεται. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να περιμένουμε να δούμε πού θα πάει όλο αυτό. Να το επηρεάσουμε όσο μπορούμε, αλλά κατά ένα μεγάλο ποσοστό είμαστε και λίγο θεατές. Ο καθένας μπορεί να επηρεάσει στο κομμάτι του, όπως γενικότερα σε όλα. Σίγουρα. Στέλιο, εύχομαι να ζήσουμε λοιπόν, να προλάβουμε να ζήσουμε σε αυτή την πραγματικότητα που οι βιονικοί κιθαρίστες, οι μισός άνθρωπος, μισός αράχνη κιθαρίστες θα έχει κατακτήσει τον κόσμο και αναγκαστικά πλέον στις εξετάσεις θα δίνεις στο σχολείο πόσο γρήγορα μπορείς να παίξεις 38 με, πώς το λένε, hybrid picking. Έτσι. Άστα να πάνε, δηλαδή. Τι να πω. Χάρηκα πάρα πολύ που κάναμε την αγωνική μας. Ανυπομονώ πραγματικά να ακούσω προσωπική σου δουλειά, γιατί πιστεύω ότι θα ζωγραφίσεις πολύ όμορφες εικόνες. Έτσι γλιγκλονένιο, αυτή η έκφραση που είχε πει ο Σαμπάνης, φίλε, που την είχε πει ο Βλάχος. Δηλαδή αυτή την έχει συγκλονίσει. Γλιγκλονένια κομμάτια περιμένω να ακούσεις, να ακούσω από σένα. Μακάρι. Και ελπίζω να τα ξαναπούμε πάλι σύντομα και on και off κάμερα και όπου θα το χαρώ, Νίκο μου. Καλά δουλειά. Σε εκτιμώ πολύ. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια. Να είσαι καλά.